Καλησπέρα στον τεράστιο λαό της Αριανάρας μας. Είναι η εκπομπή του μεγαλύτερου και πιο ταξιδιάρικου συνδέσμου σε όλη την Ελλάδα, του θρυλικού Super 3 από τον Αρένα 89,4. Καλησπέρα και από μένα, αδέρφια. Είναι η εκπομπή του Super 3. Μια εκπομπή της οποίας η επιλογή έγινε σήμερα με στόχο κάποιοι άνθρωποι να σκεφτούν πάρα πολύ σοβαρά κάποια πράγματα, αλλά και για να ενημερώσουμε τον κόσμο για διάφορες καταστάσεις οι οποίες συμβαίνουν στην ομάδα μας. 3 μέρες λοιπόν πριν από ένα συνηθισμένο παιχνίδι πρωταθλήματος ανάμεσα στην ομάδα μας και κάποιους τους οποίους ούτε το όνομά τους δεν θέλουμε να λέμε, επιλέχτηκε από την κεφαλή της ομάδας αλλά και από διάφορους κύκλους οι οποίοι όλο το προηγούμενο διάστημα που μας πέρασε με ύποπτα άρθρα στο ίντερνετ για τυχόν μπούκες, για τυχόν επεισόδια, για καζάνια που βράζουνε, πληροφορίες ψευδέστατες και ανυπόστατες οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα και το μόνο που καταφέρουν να κάνουν είναι να δυναμητίζουν το κλίμα. Επιλέχθηκε λοιπόν να έρθουμε σήμερα εδώ με σκοπό να πούμε κάποια πράγματα τα οποία καλό θα ήταν όλοι να ακούσουν. Παρόλο λοιπόν, αδέλφια, που τα τελευταία τουλάχιστον 2 χρόνια και παρόλες τις καταστάσεις που ζούμε όλοι στην αγαπημένη μας ομάδα, τις πάρα πολύ δύσκολες, πονηρές και επικίνδυνες ώρες, παρόλο που τα τελευταία 2 χρόνια λοιπόν ο τεράστιος λαός της Αριανάρας έχει δείξει με τις πράξεις του ότι το τελευταίο πράγμα που θέλει είναι να τιμωρηθεί η ομάδα και κάποια αθώα παιδιά να κάνουν κάγκελο, παρόλο που ακόμα και πέρυσι όταν ήμασταν στην ίδια κολοκατάσταση στο μάτς με τη Βέρεια στο χωριό εκεί του Αρβανιτίδη, που πολύ εύκολα μπορούσαν να γίνουν όλα τα ναπού, εκεί πέρα πάλι ο σύνδεσμος και κάποιοι άνθρωποι σταμάτησαν το οτιδήποτε. Κάνουμε μεγάλο αγώνα και φέτος για να μην δώσουμε το παραμικρό δικαίωμα σε όσους έχουν καταστρέψει την Αριανάρα και την έχουν φέρει εδώ να έχουν ένα άλοθη. Κάνουμε συνέχεια συστάσεις, ανακοινώσεις, μαζέματα, εκπομπές κάθε Παρασκευή από το Ευαγγέλιο του λαού του Άρη, από το Σούπερ Άρη, γράφονται τα κείμενα και απορούμε ώρες πως μετά από όλα αυτά υπάρχουν κατευθυνόμενοι που θέλουν να δημιουργήσουν κλίμα για να καβατζώσουν τα αφεντικά τους. Έτσι ακριβώς. Επιλέχθηκε λοιπόν να γίνει μια συνέντευξη τύπου από τη διοίκηση ο Θεός να την κάνει, της ΠΑΕ Άρης, η οποία ούτε λίγο ούτε πολύ μας είπε ότι ο Άρης θα σωθεί με κλειστά τα μάτια με την ολοκλήρωση του πρωταθλήματος και ότι την Κυριακή
η συγκεκριμένη ομάδα η οποία αντιμετωπίζουμε θα έρθει, θα χάσει και θα φύγει, γιατί έτσι πρέπει. Βέβαια, όταν το 2008 με 9 σαν σύνδεσμος είχαμε τις καθιερωμένες συναντήσεις πριν από παιχνίδια με τους συγκεκριμένους στα γραφεία της ΠΑΕ, εκεί πέρα τότε μας λέγατε ότι ο Άρης δεν μπορεί να περάσει τον ΠΑΟΚ και ότι ό,τι και να γίνει πάντα ο Άρης θα είναι καβατζωμένος ελάχιστα, θα είναι μίζερος, με λίγα λόγια μας λέγατε τότε, γιατί έτσι είναι το κλίμα της ομάδας, γιατί έτσι επιτάσσουν οι καιροί τότε. Σήμερα, μετά από περίπου 5 χρόνια, βγαίνετε και χαρακτηρίζετε ως παιχνίδι εκατονταετίας, ένα παιχνίδι το οποίο ο Άρης απλώς είτε θα το κερδίσει την Κυριακή είτε θα το χάσει. Περνάτε με πολύ συγκεκριμένο τρόπο μία γραμμή η οποία οδηγεί τον κόσμο σε λάθος μονοπάτια, δυναμητίζεται το κλίμα χωρίς να υπάρχει κανένας απολύτως λόγος, διαδίδεται δεξιά αριστερά ότι δεν υπάρχει επόμενη μέρα αν ο Άρης δεν κερδίσει την Κυριακή, πράγματα τα οποία αν μη τι άλλο από τη δική μας την πλευρά τα κρίνουμε ως επικίνδυνα. Είσαι πολύ μικρός λαοπλάνη προπαγανδιστή για να ορίσεις στον τεράστιο Άρη μας μάτς για όλη την ύπαρξή του. Είναι τρομερά πράγματα, πρωτάκουστα, κάνουμε αγώνα και έχουμε άλλους οι οποίοι τυχάνει τα δικαστήρια να τους έχουν ορίσει διοίκηση να παραμένουν παρά τη θέληση του 99,9 λαού της Αριανάρας με μια νίκη σε 29 αγωνιστικές και να προσπαθεί τώρα να ψήσει όλο τον κόσμο για να ρίξει και πάλι αλλού τις ευθύνες ότι την Κυριακή ο Άρης παίζει την ιστορία του. Την Κυριακή, αδέλφια, ο Άρης παίζει ένα αγωνιστικό αποτέλεσμα και τίποτα άλλο. Μην τρελαίνετε το μυαλό σας και μην ακούτε το ράδιο προπαγάνδα και κάποιους περίεργους οι οποίοι θέλουν για δικά τους συμφέροντα να δημιουργήσουν κλίμα έτσι όπως κάνα και το 2004 στο μάτς με τον Ηρακλή. Και πάλι είχαμε τις τελευταίες 10 μέρες από συγκεκριμένο ράδιο γραμμή για να πέσουν τα plexiglass. Θυμόμαστε όλοι τι έγινε όταν την προηγούμενη φορά το ξανά έκανε αυτό ο προπαγανδιστής. Έτσι ακριβώς είναι, Ανέστη. Ακριβώς ίδια πεπατημένη με το 2005 έχει ακολουθηθεί και φέτος στην ομάδα. Καμία απολύτως διαφορά σε θέματα, αν μη τι άλλο, σημαντικά, τα οποία θα έπρεπε και άλλους να διαχειριστούν αλλά και να χρησιμοποιηθούν με τέτοιο τρόπο τόσο ώστε η ομάδα να έχει το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα. Ανταυτού μέσα σε ένα παραλήρημα από λαϊκισμό ο συγκεκριμένος κάλεσε λιτούς και δεμένους ούτως ώστε την Κυριακή ο Άρης να παίξει τα αρέστα του με ποιους? Με τους ανύπαρκτους τους δίπλα. Ένα παιχνίδι κανονικό πρωταθλήματος, δε και καλά κάποιος το όρισε ως παιχνίδι της εκατονταετίας. Γιατί είναι πολύ προφανώς ο λόγος. Να έρθει ο Κοσμάκης στο γήπεδο, να το γεμίσει και καλά θα κάνει, και αν τυχόν τα πράγματα δεν πάνε καλά, να είναι τέτοια η πίκρα του και η αγανάκτησή του που να μην μπορέσει να συγκρατηθεί, και αυτό βέβαια μετά να το χρησιμοποιήσει ο συγκεκριμένος όντας ως καθηγητής αυτών εδώ των τακτικών, ακαδημαϊκό θα το χαρακτηρίζαμε μάλλον,
και να πει ότι ορίστε, μπουκάρανε πάλι μέσα οι αλήτες, οι περιθωριακοί, οι αμόρφωτοι, οι αγράμματοι, οι όλοι αυτοί οι χαρακτηρισμοί οι οποίοι ακούμε κατά καιρούς. Και το χρέωμα να το φάει πάλι ο Κοσμάκης. Γιατί? Για να κάνουν το μάγκα και τον έξυπνο, κύριοι σαν το συγκεκριμένο, οι οποίοι κατά δικιά τους δήλωση άφησαν στην ομάδα καμιά 9 εκατομμύρια ευρώ χρέη. Λες και τα 9 εκατομμύρια είναι τίποτα φιστίκια ή τίποτα στραγάλια. Οι γραμματιζούμενοι αυτοί οι καθηγητές. Θέλει να βάλει στο τρυπάκι άρρωστα οπαδάκια, να τους φέρει σε τέτοιο σημείο ώστε την Κυριακή να πιστέψουν ότι έχει χαθεί ο Άρης, και μην έχοντας τι άλλο να κάνουνε, να διακινδυνεύσουν το κάγκελο και την οικογένεια που κουβαλάνε από πίσω, γιατί κάποιος προπαγανδιστής και λαοπλάνος θέλησε για ακόμα μία φορά να έχει με το μυαλό του την ομάδα στα χέρια του και νομίζει ότι μπορεί να φέρεται και να κάνει ό,τι γουστάρει. Απορούμε ώρες, αν σε αυτό το κράτος υπάρχουν νόμοι και υπάρχουν και θεσμοί. Απορούμε πραγματικά σε αυτόν τον αγώνα που κάνει ο τεράστιος λαός της Αριανάρας, που δεν έχει δώσει το παραμικρό δικαίωμα με την ομάδα τελευταία 2 χρόνια τώρα να γεμίζει συνέχεια το ναό, και όπου παίρνουμε εισιτήρια πριν έρθει ο λαοπλάνος να πηγαίνουμε σε όλα τα γήπεδα, να μην πετιέται φιστίκι μέσα, να έχουμε δημιουργήσει ομάδες περιφρούρησης και στα προηγούμενα μάτς, γιατί φοβόμαστε τίποτα τύπους περίεργους που θέλουν να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντά τους, και όμως να επιμένει σε αυτό το τροπάριο που το βολεύει. Και εδώ θα πρέπει να τονίσουμε ότι κάποτε θα πρέπει και οι δημοσιογράφοι της πόλης να παίρνουν αρκετά στα σοβαρά αυτά που γίνονται, γιατί δεν είναι σε τίποτα να ξεφύγουν όλα. Είναι τέτοια η οργή και η αγανάκτηση του λαού που το κάθε τσίκλισμα μπορεί να φέρει τα αποτελέσματα που θέλουν κάποιοι επιτίδιοι. Εμείς όσο είμαστε εδώ δεν θα επιτρέψουμε σε κανένα αδελφό οπαδάκι άρρωστο να βγάλει κάγκελο γιατί κάποιος ξαναρίχνει την ομάδα. Αυτό δεν θα το κάνουμε. Έτσι ακριβώς είναι, αδέρφια. Οι καιροί οι οποίοι ζούμε είναι πολύ δύσκολοι. Δεν θα πρέπει κανένας αδερφός να παρασυρθεί και να δημιουργήσει το παραμικρό μέσα στην τρέλα του από ένα πιθανό αρνητικό αποτέλεσμα ή από μια πρόκληση. Ή από μια πρόκληση, γιατί και τα δύο είναι πιθανά. Δεν φταίμε εμείς που ο Άρης είναι σε αυτήν εδώ την αγωνιστική κατάσταση. Κάποιοι επιλέξανε να είναι σε αυτήν εδώ την κατάσταση. Κάποιους τους συνέφερε ο Άρης να είναι σε αυτήν εδώ την κατάσταση, τόσο ώστε πάντα να έχουν λόγο και άποψη στα του Άρη. Πάντα η άποψη δικιά τους, όποτε η ελπίδα του κόσμου είναι χαμένη, όποτε το κουράγιο έχει στερέψει, εμφανίζονται τέτοιοι έμποροι ελπίδας, πουλάνε το παραμυθάκι τους και όσοι τσιμπήσουνε τσίμπησαν. Τα πόστα μοιράζονται πολύ πριν την είσοδο του κάθε έμπορου ελπίδας στα εκάστοτε κοινά της ομάδας, γιατί είναι χρόνια αυτό εδώ το πανηγύρι το οποίο συμβαίνει στον Άρη. Πάντα ο έμπορος ελπίδας έχει μοιράσει τα πόστα έτσι τόσο ώστε όλα να είναι δομημένα, συγκροτημένα και να έχουν συγκεκριμένη γραμμή και κατεύθυνση όσον αφορά τα έργα του και τις ημέρες του. Δεν μπορεί να υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να είναι λογικός, να βλέπει λίγη μπάλα και ειδικότερα να βλέπει μπάλα στην Ελλάδα και να ακούει πρόεδρο ΠΑΕ, τον οποίο θα το θαυμάσουμε όλοι σε λίγο με μερικά ηχητικά happening, να ακούει πρόεδρο ομάδας ΠΑΕ στις 18 Ιανουαρίου να λέει ότι θα σας κυνηγήσω όλους με μηνύσεις, με αγωγές, με δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο,
και τη Δευτέρα που μας πέρασε να βγαίνει και να λέει ότι έχουμε άριστες σχέσεις με όλους. Αν αυτό εσείς το βλέπετε φυσιολογικό και το κρίνετε ως λειτουργία ενός ανθρώπου φυσιολογικού και μεσόαστα φρένας, εμάς θα μας επιτρέψετε να έχουμε διαφορετική άποψη. Δεν μπορεί στις 18 Ιανουαρίου να τους κυνηγάς όλους και στις 10 Μαρτίου να έχεις άριστες σχέσεις με όλους. Και εμείς, επειδή αυτό το έργο το έχουμε ξαναζήσει με το συγκεκριμένο και το ξέραμε ότι θα γίνει, πραγματικά απορούμε με όλους αυτούς που δεν έχουν κάποιο συμφέρον, πώς ακόμα και τώρα βγαίνουν και μιλάνε για ενότητες και τέτοιες γελιότητες τη στιγμή που ο συγκεκριμένος λαοπλάνος βγαίνει κάθε 3 και λίγο και αραδιάζει ό,τι το συμφέρει αυτό και την παρέα του. Η δικιά μας η στάση του Σούπερ 3 Αλάνια δεν έχει αλλάξει. Έτσι όπως ξηγηθήκαμε με τον Ηλιάδη που είχε την ομάδα τελευταία και έφαγε τον πούλο του, και άμα είχαμε συμφέροντα και όλα αυτά το παραλήρημα ψέματος με μαγαζιά και ιστορίες του συγκεκριμένου προπαγανδιστή, το μόνο σίγουρο θα ήταν ότι ο Ηλιάδης θα ήταν ακόμα στη διοίκηση. Παρόλα αυτά εμάς δεν μας αγγίζουν αυτά, γιατί το μόνο που θέλουμε είναι καλά να πηγαίνει η Αριανάρα. Όταν είδαμε ότι το πράγμα ξέφευγε, αν θέλετε υπάρχουν τα κείμενα στο Σούπερ Άρη, να δείτε τι έλεγε ο σύνδεσμος από το Σεπτέμβριο, να δείτε τι έλεγε τον Οκτώβριο και τι έγινε τον Νοέμβριο. Μετά λοιπόν τη λέλαπα του Ηλιάδη ήρθε ο ήρωας της Αναστάσεως να περπατήσει στα νερά και άλλα τέτοια καραγκιοζλίκια. Που στον Άρη Θεσσαλονίκης που κλείνει σε 12 μέρες 100 χρόνια. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος ήρθε να περπατήσει στο νερό. Αυτός ο άνθρωπος μας είπε ότι δημιουργούν κλίμα και την ομάδα την έχω αίτητη. Ή τρομερά πράγματα και εξοργιστικά, και πραγματικά το λαό του Άρη θα πρέπει να το κάνουν άγαλμα σε όλο τον κόσμο. Με αυτά που ακούει, με αυτά που βιώνει και τι αντίδραση έχει. Ή τρομερά πράγματα να μας λέει ότι η ομάδα είναι αίτητη, ενώ όταν ανέλαβε είχαμε 1 βαθμό απόσταση από τη σωτηρία, τώρα έχουμε 10 από τα play-off, με όλα τα μάτς που μπορούσαμε να τα πάρουμε και να κάνουμε πλάκα. Αυτό συνεχίζει το ίδιο βιολί. Δεν δίνει δεκάρα για την ομάδα, δίνει δεκάρα μόνο για την πάρτη του, και πώς θα μείνει σε όποια κατηγορία και αν αγωνιστεί ο Άρης, αυτός με την παρέα του, παλιά, καινούρια, γιατί αλλάζει παρέες ανατακτά χρονικά διαστήματα, να παραμείνει, να είναι πρόεδρος και να δοξάζει τον εαυτό του. Τον εαυτό του νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Ο θρυλικός λοιπόν καθηγητής της Διχόνοιας, ο οποίος πραγματικά με το πέρασμά του από την ομάδα έχουμε σαρώσει τους τίτλους στις ευρωπαϊκές πορείες, έχουμε χορτάσει να βλέπουμε από μπάλα με τους τρομερούς παικταράδες που μας έφερνε κατά καιρούς. Δήλωσε λοιπόν ο πρόεδρος, γιατί θα φτάσουμε και στο σημείο το πώς έγινες πρόεδρος, θα το πούμε στη συνέχεια, να πει ότι ο Άρης θα γίνει Μπαρτσελώνα. Πρόεδρος της ΠΑΕ Άρης 5 μέρες πριν το παιχνίδι με τους αστείους βγαίνει και δηλώνει ότι ο Άρης θα γίνει Μπαρτσελώνα. Δηλαδή, με λίγα λόγια, ψαλιδίζεις και τις τελευταίες ελπίδες προπαγανδιστή καθηγητή της Διχόνοιας που μπορεί να έχει η ομάδα,
Γιατί με τις δηλώσεις οι οποίες κάνεις τους αναγκάζεις όλους να σε παίξουνε όταν θα παίξουνε μαζί σου, λες και είναι το τελευταίο μάτι της ζωής τους. Και εδώ θέλουμε να ρωτήσουμε πραγματικά τους υπόλοιπους της παρέας, τον Αριστοτελίδη, τον Τζιόγκη, τον Βασβάνη, τον Κώστα, τον Θωμά τον Γιώτα, αν πραγματικά είναι τόσα πολλά τα συμφέροντα που έχουνε και δεν έχουν φύγει ακόμα από την ΠΑΕ Άρης. Ή τρομερό ο Άρης να βολοδέρνει στην τελευταία θέση, οι άλλες οι ομάδες να ανεβάζουν τη διαφορά με τον Άρη Θεσσαλονίκης, να μην πληρώνεται τίποτα, οι παίκτες να είναι απλήρωτοι, παίκτες να διώχνονται από εστιατόρια και να τους πηγαίνουν οι παίκτες να φάνε αλλού, και όμως ο Αριστοτελίδης, ο Τσιόγκης, ο Κώστας, ο Βασβάνης κάθονται εκεί στο πλάι του συγκεκριμένου λαοπλάνου να αποτελειώσουν ό,τι πάει να απομείνει από την ομάδα. Ένα πράγμα όμως δεν θα αποτελειώσετε ποτέ, εσείς όλοι, και να το ξέρετε. Και αυτό το πράγμα είναι ο τεράστιος Σούπερ 3 και ο λαός της Αριανάρας, που όσο και να μην το θέλετε θα παραμείνει στις επάλξεις, θα παραμείνει στα τσιμέντα και στα πούλμαν, σε όποια κολοκατηγορία και αν αγωνιστούμε. Γιατί εμείς έχουμε μάθει την Αριανάρα να την ακολουθάμε παντού. Για μας ο Άρης δεν τελειώνει πουθενά και ποτέ. Μπορεί να μας τρώει το σαράκι, μπορεί τα νεύρα μας να γίνονται διαστημόπλια, αλλά τον Άρη δεν θα τον αφήσουμε ποτέ μόνο του και πουθενά. Κι ούτε στην πόλη θα αφήσουμε τους άλλους να κάνουν περατζάδα. Είναι το μόνο κομμάτι που έχει μείνει όρθιο και θέλει ο συγκεκριμένος να κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για να το διαλύσει, γιατί ξέρει ότι μετά δεν θα έχει κανένα εμπόδιο, μιας και τα φυτά τώρα την άνοιξη αφίζουνε, να έχει από δίπλα του καμιά γαρδένια και να την ποτίζει. Πρακτικές γνωστές και συνηθισμένες που ο καθηγητής της Διχόνοιας απόρρισε και λέει πώς είναι δυνατόν άνθρωποι οι οποίοι είναι ανέστη 19 χρονών να έχουν γι' αυτό αρνητική άποψη και να το βρίζουν και να τον χλεβάζουν και να τον υποτιμάνε. Δηλαδή ο 19χρονος οπαδός του Άρη ή φίλαθλος του Άρη δεν έχει το δικαίωμα να ξέρει τι έκανες εσύ στην ομάδα. Αλλά αν το ξέρει, είναι στημένος. Αν πάλι δεν ξέρει τίποτα, θα φροντίσεις εσύ, μαζί με όλο το μηχανισμό που έχεις, να τον ενημερώσεις για ακριβώς τα αντίθετα από αυτά τα οποία εσύ έκανες. Μην νομίζεις ότι απευθύνεσαι σε τίποτα μπούφους και αστοιχείωτους. Έχεις πέσει σε πάρα πολύ μεγάλη μπανανόφλουδα. Η πράξη σου... Τι μπήκε να κάνει ρε αυτός, να με τον Αριστοτελίδη, τον Τζιόγκη, τον Βασβάνη, τον Κότσα? Τι μπήκατε να κάνετε? Να συμμαζέψουνε το Sports Cafe. Δώσατε ένα φράγκο σε ένα παίκτη ρε? Τρέξατε κάτι να κάνετε την ομάδα, να τη βοηθήσετε? Από το πρώτο μάτς βγήκατε και κάνατε τον Άρη περίγελο. Απειλείτε τους πάντες και μετά λέτε ότι έχουμε άριστες σχέσεις. Είστε τραγικοί και το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι αύριο το πρωί να δηλώσετε την παραίτησή σας και να πάμε από την Κυριακή στο σπίτι μας έτσι όπως πρέπει. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι αυτό. Αν έχετε έστω και λίγη τσίπα, έστω και λίγη ευτυχία, δεν μπορεί αυτά τα οποία συμβαίνουν στην ομάδα να μην σας ενοχλούνε ή να μην σας αγγίζουνε. Ή συμφέροντα έχετε λοιπόν και δεν κάνετε αυτό το οποίο είναι και το λογικό αυτή τη στιγμή, από τη στιγμή που μια γενική συνέλευση χιλίων και ανθρώπων αποφάσισε ότι ο συγκεκριμένος δεν μπορεί να είναι πλέον διοίκηση στην ΠΑΕ γιατί δεν έχει καταφέρει απολύτως τίποτα. Συνεχίζει και παραμένει με μια απόφαση δικαστηρίου την οποία κανείς δεν καταλαβαίνει και κανείς δεν μπορεί να ερμηνεύσει. Μια συνέλευση η οποία εντέχνως λιδωρήθηκε, υποτιμήθηκε
γενικά προσπαθήσανε να μην τη δώσουν τη σημασία της όπως σε άλλες φορές, γιατί χαρακτηρίστηκε, λέει, παράνομη από τον καθηγητή της Διχόνοιας. Η συνέλευση όμως του Δεκεμβρίου, όπου σε ξυπνήσανε για να πας τα 150 φυτά σου, ήτανε καθόλου νόμιμη. Αυτοί οι οποίοι ψήφισαν τότε ήτανε όλοι οικονομικά τακτοποιημένα μέλη, ήτανε αριανοί ανησυχούντες για το αύριο, ήταν αριανοί οι οποίοι δεν μπορούσαν να βλέπουν την ομάδα να κατρακυλάει στον κρεμό με τη διοίκηση Ηλιάδη. Και ήρθες εσύ λοιπόν σαν τον Ιησού το Χριστό να αναλάβεις με ένα γύρο μπροστά σου ολόκληρο, με το θέμα των μεταγραφών να είναι ακόμα ανοιχτό και να μην κάνεις απολύτως τίποτα, για να μας πεις 10 Μαρτίου του 2014 και 2 εβδομάδες πριν από τα 100 χρόνια της μεγαλύτερης ομάδας της Μακεδονίας, να μας πεις ότι το παιχνίδι με τους ανύπαρκτους τους διπλανούς την Κυριακή είναι μάτς εκατονταετίας. Αν μη τι άλλο είσαι ύποπτος και ο κόσμος πλέον έχει το μυαλό και μπορεί να καταλάβει για ποιο λόγο τα κάνεις όλα αυτά. Θα περάσουμε στο πρώτο διάλειμμα και θα επανέλθουμε μετά. Εδώ είμαστε λοιπόν αδέλφια και πάλι. Ας συνεχίσουμε με αυτά που λέγαμε και θα ήθελα στους καινούργιους φίλους του προπαγανδιστή, στον κύριο Αριστοτελίδη, ποιος άλλος ήταν εκεί στο πάνελ τη Δευτέρα, ο κύριος Κώστας, Σιώγκης, Βασβάνης και τα λοιπά, επειδή εμείς το συγκεκριμένο έχουμε την ατυχία να το γνωρίζουμε πολλά χρόνια, ακούστε λίγο κάτι για να καταλάβετε. Μόνο στην ομάδα τη δική μας λέγονται ότι οι μεταγραφές γίνονται από κάποιον, τον Γιάννη τον Κόντι, και δεν γίνονται από τη διοίκηση. Σας το λέω λοιπόν ακόμα μια φορά και τελευταία, ελπίζω ότι για όλες τις αποφάσεις υπεύθυνη η διοίκηση και εγώ. Όλες οι μεταγραφές, καλές ή κακές, πετυχημένες ή αποτυχημένες, είναι δική μας ευθύνη, δική μου. Δεν γίνεται τίποτα λοιπόν στον Άρη, δεν υπογράψω εγώ. Για ξαναβάλ το λίγο να το ξανακούσω. Μόνο στην ομάδα τη δική μας λέγονται ότι οι μεταγραφές γίνονται από κάποιον, τον Γιάννη τον Κόντι, και δεν γίνονται από τη διοίκηση. Σας το λέω λοιπόν ακόμα μια φορά και τελευταία, ελπίζω ότι για όλες τις αποφάσεις υπεύθυνη η διοίκηση και εγώ. Όλες οι μεταγραφές, καλές ή κακές, πετυχημένες ή αποτυχημένες, είναι δική μας ευθύνη, δική μου. Δεν γίνεται τίποτα λοιπόν στον Άρη, δεν υπογράψω εγώ. Αυτός είναι ο δικαστικός πρόεδρος που συνεχίζει να έχει η Αριανάρα μας. Αυτός είναι ο προπαγανδιστής. Το απόσπασμα είναι 2 μήνες πριν τα χαλάσει με το φίλο του και τον αδελφό του, αφού αυτός τον έφερε το Γιάννη τον Κόντι στον Άρη μας. Είναι 2 μήνες μόλις πριν γίνουν οι εκλογές με τον Αθανασιάδη. Αυτός ήταν λοιπόν, δεν μίλησε κανένας μήμος, ήταν ο λαοπλάνος προπαγανδιστής, πρόεδρος της Αριανάρας μας. Υπεύθυνος λοιπόν είμαι μόνο εγώ και υπογράφω μόνο εγώ, πρόεδρε. Εκτός αν δεν είσαι εσύ αυτός ο οποίος μόλις ακούσαμε και είναι κάποιος άλλος. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι πρακτικές οι οποίες χρησιμοποιείτε, κύριοι. Δυστυχώς για σας τέτοια αποσπάσματα κυκλοφορούν ελεύθερα στο διαδίκτυο. Οποιοςδήποτε μπορεί να τα βρει και να τα ακούσει ή να τα διαβάσει.
Είναι πραγματικά φοβερό πως ακόμα και σήμερα, τη στιγμή που μιλάμε με τον Άρη, τελευταίο 12 μέρες πριν από τα γενέθλιά του, πριν από τα 100 του χρόνια, να υπάρχουν ακόμα άνθρωποι οι οποίοι να πείθονται από αυτόν εδώ τον άνθρωπο, ο οποίος μόλις πριν από 3 λεπτά, όπως ακούσατε όλοι σας, δήλωνε πριν τις εκλογές με τον κύριο Αθανασιάδη ότι υπεύθυνος για τις μεταγραφές είναι μόνο αυτός, ότι μόνο αυτός υπογράφει και ότι όλα τα άλλα τα οποία λέγονται είναι ψέματα και συκοφαντίες. Εσύ λοιπόν που υπέγραφες... Κακός, λέει ο Γιάννης ο Κόντες, λέει, είστε πολέμοι του Άρη, λέει, που αναφέρεστε, λέει, εγώ τα υπογράφω όλα. Εσύ όλα, πρόεδρε. Τον Κόντι στον Άρη ποιος τον έφερε, πρόεδρε? Εμείς. Ο Σούπερ 3? Ναι. Ο Σούπερ 3, πρόεδρε. Στο ίδιο τροπάριο και μετά από αυτό που ακούσαμε συνεχίζει και τώρα. Τελευταίο παραλήρημά του ήταν την προηγούμενη εβδομάδα όταν πήρε αναβολή η ΠΑΕ Άρης για την εκδίκαση των υποθέσεων του Μπουγαΐδη και του Μπακασέτα, γιατί είχε πληροφορίες πριβέ ο δικτυωμένος Ταλάνη. Είχε πληροφορίες ότι θα τρώγαμε άκυρο. Είσαι γάτα, και πήρε την αναβολή για να δικαστεί αυτή τη βδομάδα η έφεση του Άρη. Ναι. Και τα αποτελέσματα ποια είναι? Ήταν μετά, αφού έχει καλές σχέσεις έχει με όλους. Όχι καλές, τις χαρακτήρισε άριστες. Άριστες, φιλιά στο στόμα. Ναι. Και η απόφαση ήταν να μην πέσει ούτε μια αγωνιστική τιμωρία του Μπακασέτα και του Μπουγαΐδη. Παρόλες τη δικαιοσύνη που έχει και τις άκρες που έχει ο λαοπλάνος. Πώς έγινε αυτό τώρα, ρε σε αυτό το παραλήρημά του την προηγούμενη εβδομάδα έταξε και πριν 400.000 ευρώ στους παίκτες, τους οποίους έχει απλήρωτους. Τους έταξε και μάλιστα είπε κιόλας, εντάξει, λέει, και τι έγινε που θα δώσουμε τα λεφτά, λέει, από του χρόνου, λέει, από τον ΟΠΑΠ. Λέει, σιγά, λέει, τόσο ακούω, λέει, ας ακούσω και αυτό. Είναι τόσο το θράσος του που έχει, που δεν λογαριάζει τίποτα και κανέναν. Είναι αδίστακτος, προσπαθεί να παραπλανήσει τον κόσμο με οτιδήποτε λέει και κάνει, γιατί έχει στο μυαλό του μόνο το πώς θα είναι πρόεδρος αυτός και 5-6 ακόμα να τους έχει από δίπλα για να το χειροκροτάνε. Δεν δίνει δεκάρα για τίποτα άλλο εκτός από την πάρτη του. Το θέμα είναι, αδέλφια, τι κάνουμε όλοι εμείς. Το θέμα είναι ότι η ομάδα, αν και τελευταία, πάει να την παρουσιάσει ως τελειωμένη εδώ και καιρό. Πρόσφατες δηλώσεις έχουμε από τον πρόεδρο των βετεράνων, από τον Γιάννη τον Βένο, που λέει νιώθουμε ανεπιθύμητοι στο Χαριλάου. Είναι τεράστια ντροπή οι βετεράνοι που ματώσανε τη φανέλα της Αριανάρας, που σκίζανε μέσα έξω τους αστείους για μια δεκαετία, να μην έχουν θέση και φωνή στην ομάδα μας. Είναι πραγματικά λυπηρό να έχουν άποψη και πόσα μόνο άνθρωποι που δεν έχουν προσφέρει το παραμικρό, και οι βετεράνοι της Αριανάρας μας, ο Γιάννης ο Βένος και άλλοι πολλοί, δεν μπορούν να έρθουν στο Χαριλάου. Νιώθουν ξένοι. Ο Ντίνος ο Κούης νιώθει ξένος. Ποιοι είστε εσείς λοιπόν που δεν θέλετε ούτε τους βετεράνους, ούτε και όποιους έχουν βοηθήσει στο παρελθόν αλλά και στο παρόν και μπορούν να το σύλλογο. Ακόμα, και μπορούν να έχετε φτιάξει λοιπόν ένα σύλλογο στο οποίο αυτοί που έχουν βάλει έστω και 1 ευρώ είναι λαμόγια και ψάχνουν για φημή, και εσείς που χρωστάτε στην ΠΑΕ 20 χιλιάρικα είστε οι σωτήρες. Οι βετεράνοι της Αριανάρας που ματώσανε μέσα γήπεδα, άλλοι έχουν κάνει φυλακή από τη Χούντα,
δεν μπορούν να έρθουν στο γήπεδο. Δεν έχουν γνώμη αυτοί και έχουν γνώμη μόνο τα τσιράκια του συγκεκριμένου. Είναι ξεφτιλίκη και ντροπή άνθρωποι που έχουν ματώσει για τη φανέλα του Θεού του πολέμου να μην έχουν γνώμη και να έχουν οι άφραγγοι. Στον Άρη πάντα είχαν λόγο οι άφραγγοι. Πάντα κάτι τύποι αστεί σαν το συγκεκριμένο εμφανιζόντουσαν κατά καιρούς και πουλούσανε παπατζηλίκι στον κόσμο, πουλούσανε ελπίδα. Πρόεδρος πάει Άρης, ο οποίος να μην έχει βάλει ούτε ένα ευρώ στην ομάδα, δεν νομίζουμε να έχει ξαναυπάρξει στην ιστορία πουθενά. Ακόμα και στα πιο γελία πρωταθλήματα τα ρασιτεχνικά, οι πρόεδροι βάζουν κάτι από την τσέπη τους για να μπορεί η ομάδα να συντηρηθεί και να κινηθεί. Εδώ στον Άρη πάντα κάποιοι είχαν καρτέλες, πάντα το σωματείο βρισκόταν με τρόπο περίεργο να χρωστάει σε κάποιους ανθρώπους. Πάντα ο Άρης είχε έσοδα από παιχνίδια στην Ευρώπη, από γήπεδα γεμάτα με εισιτήρια, από τηλεοπτικά, από χρονιές οι οποίες το μπάτζετ έφτανε δεν ξέρουμε κι εμείς πού, και δεν μπόρεσε ένας χριστιανός όλα αυτά εδώ τα τεράστια κεφάλαια τα οποία βρέθηκαν στην ομάδα να τα χρησιμοποιήσει κατά τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε ο Άρης να μην έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Όταν μάλιστα κιόλας έχουν υπάρξει ρυθμίσεις όπως το 44, που η ομάδα υποτίθεται θα καθάριζε πάρα πολύ γρήγορα και χωρίς περαιτέρω συνέπειες. Φτάσατε λοιπόν μια ομάδα η οποία κατάφερε και μπήκε σε ένα άρθρο, διέγραψε κάποια χρέη. Φτάσατε ξανά σε σημείο κάποιοι να είναι ξανά στο ίδιο σημείο, ξανά να χρωστάει χρήματα, να δημιουργείται ένας πανικός φοβερός στον κόσμο για το τι μέλη γενέστε, για το αν η ομάδα θα πάει στη Β ή στη Γ, για αφημί, για δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Πανικοβάλλουν τον κόσμο εντέχνος, ούτως ώστε αυτοί οι οποίοι θα έχουν το κουράγιο να μείνουν για να ασχοληθούν με την ομάδα και να μπορέσουν να την ξανασηκώσουν, να είναι ελάχιστοι και να περνάνε αυτά που εμείς θέλουμε με όποιο τρόπο θέλουμε και τα πρόβατα από κάτω να χειροκροτάνε. Δεν θα πάει κανένα αριανάκι, κανένα οπαδάκι στη φυλακή για να είναι μάγκας ο κάθε πρόεδρος, ο αποτυχημένος πρόεδρος, ο οποίος στα 12 χρόνια πάνω κάτω παρουσίας του στα κοινά της ομάδας, το μόνο το οποίο έχει προσφέρει είναι διχόνοια. Και αν δεν ήταν και ο Χρυσάρας ο Βελώνης σε εκείνο το μάτι στο Χαϊδάρι, δεν θα ανεβαίναμε και ποτέ με το συγκεκριμένο. Ούτε στη Β' Εθνική μπορούσε να κάνει κάτι, γιατί και εκεί έκανε τα ίδια που κάνει και τώρα, χωρίς να έχει τη δύναμη στην απόγνωσή του πάνω και στο παραλήρημά του, τα βάζει με όλους και με όλα, θέλοντας να δώσει αλλού τις ευθύνες και να φύγουν τα βλέμματα από πάνω του. Και είναι τρομερά απίστευτο ακόμα και τώρα που μιλάμε, που υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν το συγκεκριμένο. Βλέπουν μια ομάδα να πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο, βλέπουν τους παίκτες απλήρωτους, βλέπουν τις παλινοδίες του από το δεύτερο το μάτς με τον Απόλλωνα στο Χαριλάου, βλέπουν τις συνεντεύξεις που κάνει, το πώς φέρεται, και όταν έφτασαν να τους έχουν πάρει όλοι χαμπάρι, να πατάει πάνω σε δικαστική απόφαση και να μην φεύγει. Ή τρομερό να πατάει πάνω σε δικαστική απόφαση και να μην φεύγει. Δεν είναι δικιά σας η ομάδα. Είναι ο Άρης, είναι δικός του, θεωρεί ότι ο Άρης γράφει και ο συγκεκριμένος με τον Αριστοτελίδη, τον Τζιόκη, τον Βασβάνη και τα άλλα παιδιά, τον Κώστα, το λαό του Άρη στα παπάρια του, εκεί που δεν πιάνει μελάνι, δεν λογαριάζει τίποτα και κανέναν, είναι αδίστακτος, το έχει ξαναδείξει, ούτε οικογένειες λογαριάζει, ούτε δουλειές. Έχει μετατρέψει το σπίτι μας, το ναό μας σε φρούριο για να παραμείνει πρόεδρος
αυτός με την κομπανία του. Φυγέτε όσο πιο γρήγορα γίνεται να ανασάνει η Αριανάρα μας. Φυγέτε και πάτε όπου αλλού νομίζετε, εκτός από τον Άρη. Οι πρακτικές σας, κύριοι, δεν είχαν τα αναμενόμενα αποτελέσματα. Έχετε αποτύχει παταγωδώς και πλήρως το έργο σας, αν και αμφιβάλλουμε πάρα πολύ αν το έργο σας θέλατε να πετύχει. Κρατάμε μια πισινή, γιατί όπως ξέρετε το 2005 ήμασταν και εκεί τότε, εκείνη τη μέρα, και ξέρουμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία, αν μη τι άλλο, δεν είναι ούτε τη στιγμής να τα πούμε, αλλά δεν είναι και προς συμφέρον σου. Ο απλός ο κόσμος φυσικά και δεν μπορεί να γνωρίζει κάποια πράγματα που δεν λέγονται ούτε στο ραδιόφωνο ούτε όμως και πουθενά, τα κρατάμε μέσα μας. Είναι πραγματικά όμως πάρα πολύ λυπηρό όταν πριν μερικά χρόνια μας έχει οδηγήσει ο συγκεκριμένος με την παρέα του στο να τρελαθεί ο εγκέφαλός μας, και παρά την αντίδρασή μας να πέσουμε σε ένα από τα κυριότερα λάθη μας που έχουμε παραδεχτεί, που ήταν να στηρίξουμε το συγκεκριμένο με την ομάδα ρηγμένη, γιατί νομίζαμε ότι έτσι εξυπηρετούμε το καλό του Άρη. Στους καινούργιους σου φίλους λοιπόν να πούμε ότι εμείς το ξέρουμε και είπαμε ότι τα λάθη που κάναμε στο παρελθόν ο σύνδεσμος δεν θα τα ξανακάνει. Τόσο απλά. Το λάθος μας ήταν που ενώ έριξε συστηματικά την ομάδα στη Β' Εθνική το 2004, το στηρίξαμε. Είναι εξοργιστικό ο Άρης Θεσσαλονίκης να υποβιβάζεται και να παραμένει ο συγκεκριμένος πρόεδρος. Τώρα λοιπόν, αφού τα ξέραμε και τα γνωρίζαμε, δεν υπάρχουν άλοθη για κανέναν. Και αν θες να είσαι ο Χριστός να πατήσει πάνω στα νερά, πάτα στα νερά, πάρε και την κομπανία, εξαφανιστείτε, αφήστε τον Άρη να κοιτάξει την επόμενη μέρα του πραγματικά ενωμένος και αποφασισμένος να φτάσει την ομάδα εκεί που την αξίζει. Κάνουμε κάλεσμα στους βετεράνους της Αριανάρας μας, γιατί σε περιόδους διαχειριστών θα πρέπει να έχουν από τους πρώτους λόγους οι βετεράνοι για το τι θα γίνει στην ομάδα. Κάνουμε κάλεσμα και είναι η ώρα των ευθυνών για όλους τους εξωδιοικητικούς παράγοντες που μπορούν να βοηθήσουν στην επόμενη μέρα, να ξέρουν ότι υπάρχει η επόμενη μέρα, δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά. Ένας τεράστιος σύλλογος σαν την Αριανάρα μας με 1,5 εκατομμύριο αρρωστάκια να μείνει έτσι επειδή κάποιοι το θέλανε. Ήρθε η ώρα των ευθυνών λοιπόν και για όσους έχουν βοηθήσει στο παρελθόν οικονομικά να το ξανακάνουνε. Φυσικά όλο αυτό το χρονικό διάστημα από συγκεκριμένο μέσο που εξυπηρετεί τα συμφέροντα του προπαγανδιστή προσπαθούν να τους μειώσουν, να μιλήσουν για αφημί και ιστορίες τέτοιες για να τους κάνουν να αποσυρθούν και να μην ξανασχοληθούν με την ομάδα τη δικιά μας αλλά και τη δικιά τους, για να έχουν όλο το πεδίο ελεύθερο, κάποιοι τυχάρπαστοι, άφραγγοι, χωρίς γνώσεις, να καπηλεύονται τον Άρη μας. Εμείς θέλουμε, όσο καιρό ακόμα είμαστε σε κατάσταση διαχειριστών, οι βετεράνοι του Άρη και όσοι προσφέρουν έσω και 1 ευρώ να έχουν λόγο για το πώς θα πορεύεται η ομάδα. Εμείς στην κερκίδα μας και αυτοί να προχωράνε την ομάδα τίμια, αντρίκια, παντελονάτα και αριανά. Αυτές οι καταστάσεις δεν είναι Άρης. Να το ξέρετε πολύ καλά. Όλοι εσείς που είστε γύρω του, αυτό το πράγμα δεν είναι Άρης. Δεν μπορεί να είναι
Δεν μπορεί να είναι Άρης όλες αυτές τις δύο καταστάσεις. Δεν μπορεί να ακούμε ότι η ομάδα είναι αίτητη σε παιχνίδια με το χωριό της Βέρειας, το Χαριλάου, σε παιχνίδια με τον Όφη, σε παιχνίδια με τον Απόλλων Αθηνών, τα οποία η ομάδα δεν έπρεπε να χάσει τότε στις αρχές του δευτέρου γύρου, αν ήθελε να έχει ελπίδες. Τώρα μωρέ, πλάκα κάναμε τώρα με 21 μάτς. Τώρα τι καθόμαστε και συζητάμε? Τι είμαστε αυτιστικοί ρε? 21 μάτς και μια μεταγραφική περίοδο. Όπως και να τα φέρεις βόλτα, ο Άρης θα έπρεπε να έχει σωθεί προκαιρού. Και τώρα να ψήναμε κατσίκια. Μας έχεις φτάσει σε σημείο να έχεις μικρύνει τόσο πολύ το DNA του Αριανού, που να έχετε φέρει σε σημείο να θεωρείτε κατόρθωμα το άμα σωθεί μια ομάδα ισόβαθμη με άλλες 5, 21 αγωνιστικές και μια μεταγραφική περίοδο, όταν έχει ακόμα μπροστά της το ίδιο το παραμύθι. Το κάνατε και πιο παλιά. Κάνατε τον Αριανό να πανηγυρίζει γιατί πήγε σε τελικό. Εμείς όμως που ήμασταν και σε εκείνα τα πούλμαν μετά και τους τελικούς, ήταν γυρισμένα τα μυαλά μας γιατί τους κάσαμε. Σημασία για τον Άρη έχει να παίρνει τίτλους και όχι να πηγαίνει σε τελικούς. Δεν κολοπετινίτσα. Και η ευκαιρία κιόλας. Ούτε αυτό το πράγμα δεν σε έκοψε να κάνεις. Δεν μπόρεσες συγκεκριμένο τελικό να τον καθαρίσεις. Με την παρουσία τότε και με την ιστορία γνωστού παίκτη τότε όσον αφορά την ομάδα μας. Και με τη μαγιά του μωρέ τον καθάριζε. Τι είναι αυτή η μαγιά? Ο προπονητής τότε έλεγε άλλα, εσύ έλεγες άλλα. Με λίγα λόγια, πλήρης αυταρχισμός σε όλα, πλήρης τραμπουκισμός, ναρκισσισμός, αρρώστια, μανία. Ότι είμαι μόνο εγώ και κανένας άλλος, μόνος μου θα τα κάνω όλα. Είδαμε όλοι πως τα έχεις κάνει. Και τα έχεις κάνει τα να πού. Δεύτερη φορά δεν κατάφερες να κάνεις απολύτως τίποτα. Μόνο που αυτή τη φορά θα φύγεις έτσι όπως φεύγουν όλοι οι καταστροφές της Αριανάρας μας. Όλος ο λαός είναι απέναντί σου. Αν θες να το χωνέψεις, χώνεψέ το και φυγέτε όλοι αύριο πρωί. Δεν γίνεται στις 18 Πρώτου να μας λες ότι θα μηνύσω τους πάντες ΕΠΟΚΕΔ και ότι θα τους κυνηγάω μέχρι να πεθάνω, και 13 μετά από 2 μήνες να μας λες ότι όλο το ελληνικό ποδόσφαιρο θέλει τον Άρη στη Λίγκα. Στο διάστημα που είμαι στην ομάδα έχω τις καλύτερες σχέσεις με ΕΠΟ και ΚΕΔ. Είναι δυνατόν? Φοβερά πράγματα. Είναι δυνατόν να υπάρχουν άνθρωποι που τους τελευταίους 2 μήνες και να μην ξέρα την παρουσία του στο παρελθόν, να κάθονται ακόμα και να τον ακούνε? Είναι δυνατόν να μας πεις ότι έχεις τις καλύτερες σχέσεις και πριν 2 μήνες τους έσελνες εξώδικα? Οι Διάνοι ψόφισαν μεγάλοι και τα καθρεφτάκια σπάσανε. Μετά το διάλειμμα θα ανοίξουμε τις γραμμές, αδέλφια. Το τηλεφωνικό κέντρο είναι το 2310 940 και 3 μηδενικά. 940 και 3 μηδενικά. Θα ακούσουμε κάτι ακόμα και θα πάμε σε διάλειμμα και μετά οι γραμμές είναι ανοιχτές. Μόρδα, υπάρχουν πάρα πολλά μηνύματα όσο αφορά την κίνηση που κάνατε στο μάτσο με τον Πλατανιά, στο να πάρετε την ομάδα και να σηκωθεί να φύγει η ομάδα από το γήπεδο, και τα μηνύματα λένε ότι αυτό που κατηγορείται τώρα τον κύριο Στεφανίδη θα γινόταν από την Κυριακή από το μάτσο με τον Πλατανιά. Δηλαδή η ομάδα θα ήταν πεσμένη από το μάτσο της Κυριακής. Αυτά είναι αιτιολογήματα. Εγώ θέλω να πάρω την ομάδα να καθίσουμε στο πλάι. Ναι, γι' αυτό απαντήστε, γι' αυτό το λέω, απαντήστε, γιατί πολλά αιωρούνται. Γιατί σας πω κάτι, έχω βαρεθεί τους εξυπνάκηδες. Το να πάρουμε την ομάδα και να καθίσουμε στο πλάι μπροστά από τέτοιο, στη Φεσούνα, και να κάνουμε τη διαμαρτυρόμαστε ήταν λάθος. Να πέσουν κάτω και να κάνουν τι τραυματίες και μετά να καθόμαστε για να το κάνουμε το μάτι, να το γελιοποιήσουμε ήταν λάθος. Διότι πραγματικά η διαιτησία του Γουριώτη ήταν πραγματικά, σας το είπα, θεωρώ ότι ήταν επισκοπού και συγκεκριμένη. Εγώ σας ρωτάω γιατί ο κόσμος κατάλαβε ότι θα παίζαμε το παιχνίδι. Καλά κάνετε και απαντάτε. Θα παίζαμε το παιχνίδι αφού πρώτα κάναμε αυτά που έπρεπε να κάνουμε για να δώσουμε να καταλάβει
ότι ο Άρης δεν μπορεί, είναι πολύ μεγάλος για τα νύχια αυτών εδώ των αστείων. Όχι, όντως ζητήσατε από τους παίκτες να φύγουνε? Μα φυσικά ζήτησα να φύγουν, γιατί έχουν γελιοποιήσει το άθλημα. Και δυστυχώς, να σας πω την αλήθεια, υποχώρησα στην παρέμβαση του προπονητή των παιχτών, οι οποίοι ακόμα και τώρα πιστεύουν ότι όπως και σήμερα δικαιούνται να κερδίσουν και δεν κέρδισαν, μπορούν να κερδίσουν τα υπόλοιπα παιχνίδια. Και αν εγώ δεν πήρα την ομάδα να φύγω σεβόμενος τον προπονητή και τους παίχτες οι οποίοι πιστεύουν ακόμα και σήμερα ότι πραγματικά αδικούνται από το άθλημα και θέλουν να παίξουν, να δείξουν σε όλους ότι μπορούν να κερδίσουν τα μάτια και να σωθεί η ομάδα. Εγώ έχω μετανιώσει που δεν το έκανα. Έπρεπε να φύγει η ομάδα από το γήπεδο, διότι αυτό το πράγμα όπως διεξάγεται είναι αστείο. Και όπως θα θυμούνται όλοι, το ότι είχα πει στη Λέσχη, το μόνο είναι ότι δεν υπόσχομαι τίποτα. Δεν ξέρω πώς θα θυμούνται. Λοιπόν, να πάρουμε... Αναλάβαμε μια αποστολή αυτοκτονίας, την οποία είμαστε λίγο στο 2 μήνες πριν το τέλος, και δεν θα την αφήσουμε να τη διαλύσουν πάλι την ομάδα όπως είχαν κάνει μέχρι τις 18 Δεκεμβρίου. Αυτό είναι αλήθεια, το είπατε, κύριε Σκόρδα, αυτό το είπατε βέβαια στα τέλη του Δεκεμβρίου, δεν είναι κάτι που μπορεί να το αμφισβητήσει. Και κόντρα σε αυτούς όλους θα σωθεί η ομάδα. Επειδή σε κάποιους έσαι τα τεστ, 100% είναι. Είναι 100%. Είναι 100%. Είναι 100%. Είναι 100%. Είναι 100%. Εγώ έχω τεράστια φιλική σχέση και με όλους στη Λίγκα και με τον κύριο Μόραλη, τον πρώτο της Λίγκας. Αν θέλετε πάρω τηλέφωνο να σας πείτε τις σχέσεις μας, και με τις υπηρεσίες και με την ΕΠΟ και με τον κύριο Σαρή. Και σήμερα μπορείτε να καλέσετε, αν θέλετε, τους κυρίους Δούρο, να τους ρωτήσετε τι σχέσεις έχουμε με τον πρόεδρο της Επιτροπής, τον κύριο Καλίβα, όποιο θέλετε. Να Καταρατζεχιλίδη, τι σχέσεις έχουμε. Πάλι εδώ λοιπόν στην εκπομπή του θρυλικού Super 3. Μετά τα ηχητικά που ακούσαμε, πιστεύουμε ότι είναι ένα όνειρο όλα. Τα έχουμε βγάλει από το μυαλό μας. Έχουμε εδώ πέρα ένα τρομερό μήμο στο άλλο το δωμάτιο μέσα και τα γράψαμε όλα. Θα θέλαμε σε αυτό το σημείο να ξαναπούμε τα τηλέφωνα του σταθμού. Είναι το 2310 940.000. Από τώρα, από εδώ και στο εξής μπορείτε να καλείτε. Θα θέλαμε για ακόμα μια φορά να απευθυνθούμε στα άρρωστα οπαδάκια του Θεού του Πολέμου, να βάλουν καλά στο μυαλό τους ότι την Κυριακή ό,τι και να γίνει θα πρέπει όλοι να γυρίσουν στο σπίτι τους, έτσι όπως γυρνά στα σπίτια τους και είναι στα σπίτια τους όλα αυτά τα λαμόγια που μας φτάσαν σε αυτό το σημείο. Θα πρέπει όλα τα αδέλφια που θα πλημμυρίσουν τον ναό, ό,τι πρόκληση και να φάνε είτε εντός είτε εκτός γηπέδου, να μην απαντήσουν, να τους γράψουν όλους εκεί που δεν πιάνει μελάνη, να σηκωθούν να φύγουν, να πάσουν στο σπίτι τους, και άμα δουν κανέναν αδελφό που έχει φρικάρει τελείως, να τον τραβήξουν πέρα, να τον τραβήξουν, να τον πιάσουν αγκαλιά, να τον βάλουν στα αμάξι του και να σηκωθεί να φύγει, να προστατεύσουμε τα αδέλφια μας για να μην την πληρώσει κανένα αγνό παδάκι, γιατί κάποιοι μας ξαναφτάσανε σε αυτό το σημείο. Είναι βασικότατο θέμα για μας και την Κυριακή, έτσι όπως έχει γίνει τα τελευταία 2 χρόνια, να μην γίνει το παραμικρό. Ούτε φιστίκι μέσω γήπεδο, και απ' έξω ό,τι και να γίνει μην ακούτε τον προπαγανδιστή, ό,τι αποτέλεσμα και να έρθει, ό,τι πρόκληση και να φάμε, να σηκωθούμε να πάμε σπίτια μας, έτσι όπως κάνουν όλα τα λαμόγια που μας έχουν φέρει εδώ και κάθονται σπίτια τους και δεν έχουν πρόβλημα οι οικογένειές τους. Αρκετό κακό έχουν πάθει οι δικές μας οικογένειες από το μαρτύριο που περνάμε. Θα πρέπει όλοι να έχουν το μυαλό τους, να είστε σίγουροι αδέλφια, παρόλα τα παραλυρήματα που έχει ο συγκεκριμένος, ότι υπάρχει η επόμενη μέρα για την Αριανάρα μας, και αυτή η επόμενη μέρα έχει ένα σίγουρο, ότι δεν χωράει ο συγκεκριμένος, έτσι όπως οι άλλοι δεν έχουν καμία συμμετοχή, και ο Κόντης και ο Αθανασιάδης και τα δικά μας αλαμόγια, ο Σαουρίδης και οι λοιποί που δεν πατάνε καν στο γήπεδο. Έτσι λοιπόν ήρθε η ώρα να τελειώνουμε
το φαύλο κύκλο της διχόνοιας, να πάμε ο τελευταίος της παρέας να πάει και αυτός στο σπίτι του και να δούμε πώς θα ξαναχτίσουμε την Αριανάρα μας πάνω σε θεμέλια σταθερά αυτή τη φορά. Πάμε λίγο στη γραμμή. Ναι. Ναι. Έλα Ανέστη, Λεύτο. Χαιρετώ από Σούπερ 3 Μελισσοχώρη. Καλησπέρα αδερφέ. Λοιπόν, την Κυριακή παίζουμε με το μεταλλαγμένο πουλί. Όλος ο λαός του Άρη, μαζικά εκεί στο γήπεδο. Έτσι, δεν τελείωσε τίποτα. Τώρα αρχίζει ο αγώνας για το λαό του Άρη. Τώρα θα δείξουμε τη δύναμή μας. Δυστυχώς για ακόμη μια φορά φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Μας φτάσανε αυτά τα λαμόγια σε αυτό το σημείο. Δυστυχώς δεν αντιδράσαμε όπως έπρεπε όταν έπρεπε, λόγω ότι θέλαμε να τραβηχτούμε στην άκρη να δούμε τι γίνεται, αλλά δυστυχώς έχει πολλά λαμόγια αυτό το επαγγελματίες λαμόγια πλέον έχουμε. Και ακόμα στην άκρη είμαστε αδερφέ, και ακόμα είμαστε στην άκρη, να το ξέρετε. Ναι, δυστυχώς έχουμε επαγγελματία λαμόγια. Μαζικά ο κόσμος του Άρη στο γήπεδο, να μην μας ίσει τίποτα, να μην πέσει σε καμιά παγίδα που θα μπούμε και θα κάνουμε και θα ράνουμε. Αυτοί ανάβουν φυτίλια, δεν τελειώνει τίποτα. Να στηρίξουμε την ομάδα μας και να δείξουμε τη δύναμή μας. Τώρα αν γίνει κάποιο θαύμα τα επόμενα 6 μάτς, καλώς το να γίνει, όπως έγινε πέρσι. Έτσι. Και όσο για αυτούς εδώ που μας φέραν εδώ, να ξέρουν ότι τα ονόματά τους θα γραφούν στα ντουβάρια του Χαριλάου με τη σειρά ολονών. Να ξέρουν ποιοι καταστρέψαν τον Άρη, να τα θυμόμαστε εμείς και οι γενιές που θα έρχονται, γιατί θα γεννάμε μέσα από τις τάχτες μας, από το αίμα μας εγέννητο το επαδί μας πλέον. Όπως κάναμε τόσα χρόνια, να θυμούνται, να βλέπουν τα ονόματα και να ρωτάνε τους γονείς τους, τα παιδάκια, τι είναι αυτό το όνομα που θα λέει εκεί, στο ντουβάρι, και να τους εξηγούν ότι αυτοί οι άνθρωποι καταστρέψαν τον Άρη. Έτσι. Δυστυχώς η αγάπη μας γιορτάζουμε φέτος τα 100 χρόνια. Ίσως είναι σημαδιακό αυτό που έφτασε η ομάδα μας σε αυτό το σημείο και στα άλλα τα αθλήματα. Είναι σημαδιακό. Τώρα θα δείξουμε όλη τη δύναμη. Δηλαδή το Άρη μη μασάς. Αυτός ο επαγγελματίας, ο απατεώνας, πρέπει να τελειώνει και θα τελειώνει μόνος του. Θα σέρνονται αυτοί οι άνθρωποι όλοι. Δεν θα, να ξέρετε μάγκες ούτε τίποτα. Αφήστε τους να δούμε πού θα το φτάσουνε. Νομίζω ότι ο Άρης τους ανήκει. Λίγο γρήγορα μόνο γιατί έχουμε και άλλες γράμμες. Ας περιμένουν, Ανέστη. Θα περιμένουν, δεν χάθηκε λοιπόν. Έτσι. Λοιπόν, να δουν πού θα το φτάσουμε. Το ξεχυλώσανε, δεν πάει άλλο, Παύλο. Δεν ξέρω πόσο να το φτάσουν, άλλο δεν πάει. Το ξεχυλώσανε. Τι ανομαλία έχουν, έτσι. Φτάνει, αν έχουν λίγο τσίπα και λίγο ευτυχία, θα πρέπει να παραιτηθούν αύριο. Απλά πράγματα, δεν μπορεί όλος ο Άρης να ασχολείται με 5 συγκεκριμένους όλα αυτά εδώ τα χρόνια. Δυστυχώς έτσι είναι. Έτσι είναι και με το συνεταιράκι το δικό μας το αρχιλαμόγιο, το Κοτσίδα, γιατί τα συνεταιράκια. Ναι, τότε ο σύνδεσμος ήταν καλός, κατάλαβες. Ναι. Τώρα που δεν τον έχουμε το σύνδεσμο είμαστε, ναι, έπρεπε να χειροκροτάμε τώρα και να είμαστε λάμπρο Θεέ, πάρτα όλα, ναι, σάρωσέ τα. Αυτά μαζικά στο γήπεδο την Κυριακή. Το Σάββατο μετά τις 6 ψήνουμε εδώ πουλιά. Όποιος γουστάρει να έρθει εδώ να στηρίξει τη φάση στην κατάσταση. Όπως και τώρα από ό,τι έχουμε κάποιες πληροφορίες στην περιοχή Χαριλάου ψήνονται διάφορα είδη. Καλό θα ήταν ο κόσμος να κατηφορήσει, γιατί εμείς γιορτάζουμε και την Αριανάρα μας κάθε μέρα. Και αύριο η Νεάπολη και το Σάββατο εμείς όποιος γουστάρει να έρθει εδώ να τα πούμε. Να είσαι καλά αδερφέ. Να είσαι καλά. Περάσουμε στον επόμενο αδερφό. Καλησπέρα. Να. Καλησπέρα φίλε. Τι λέει ο τεράστιος, θα έρθουν, θα χάσουμε και θα φύγουν. Ναι. Δηλαδή εσύ ρε φίλε δεν έχεις κουραστεί. Λίγη τσίπα πάνω σου, γιατί βάζεις ότι σε κράζουν και 19 παιδιά. Λίγη τσίπα πάνω σου δεν έχεις. Λίγη τσίπα, δηλαδή λίγη τσίπα πάνω σου δεν έχεις. Δεν κουράστηκε, δεν κουράζεσαι με τίποτα. Δεν κουράζεσαι με τίποτα. Καταρχήν πού απευθύνεσαι, σε ηλίθιους απευθύνεσαι, σε καθυστερημένους απευθύνεσαι, πού απευθύνεσαι. Το θα έρθουν, θα χάσουν και θα φύγουν, ο μόνος που έχει δικαίωμα να το πει, είναι ο αρχηγός της ομάδας μετά την προπόνηση άμα το αισθάνεται. Ο αρχηγός της ομάδας στην τελευταία προπόνηση αν το αισθάνεται. Αν το αισθάνεται θα το πει αυτός. Εσύ το λες πού.
Το λες σε ποιον, σε τι, σε παιδάκια που τα έχεις διώξει από το εστιατόριο? Έχεις διώξει μωρό από το εστιατόριο να φάει? Κάγκελο είσαι για ό,τι έχεις κάνει έξω και θα φας. Στην απομόνωση να σε βάλουν επειδή μανουριάζεις, πάλι θα φας. Στερείς το φαγητό από μωρό γιατί δεν κάνει αυτό που θέλεις εσύ. Είναι που άλλοι χαλάνε το κλίμα στην ομάδα. Πες μας με ποιον έχεις συνεργαστεί όλα αυτά τα χρόνια που είσαι εκεί πάνω? Έναν άνθρωπο που συνεργάστηκες μαζί του. Έναν άνθρωπο, νοήμον άνθρωπο που να έχει την άποψή του να την υποστηρίζει και συνεργάστηκες μαζί του. Με τον κύριο Κώστα. Έναν άνθρωπο που συνεργάστηκε στη ζωή σου μαζί του. Μα να σου πω κάτι, θα χάσουν και θα φύγουν. Θα έρθουν, θα χάσουν και θα φύγουν. Τι θέλεις να πεις δηλαδή? Ότι άμα δεν χάσουνε, ναι. Περίμενε, ότι αν δεν χάσουνε δεν φεύγουνε. Μπράβο. Και το λες εσύ αυτό. Εσύ το λες αυτό. Τι θες να πεις? Ότι αν δεν χάσουνε δεν φεύγουνε? Να γίνει τι δηλαδή? Να κάτσεις σαν τον νερό να σου σουίτα και να δεις να καίγεται πάλι οτιδήποτε για πάρτι σου? Δεν φτάνει μια φορά. Δεν φτάνει μια φορά. Τι θέλεις δηλαδή να κάνεις? Θα έρθει, θα γεμίσει το γήπεδο και θα γυρίσουν όλα τα παιδιά στις μανάδες τους, στις γυναίκες τους, στις γκόμενες τους, οπουδήποτε. Δεν θα πάνε έξω από κανένα μέγαρο να παρακαλάνε και να κλαίνε τίποτα. Δεν θα καταστρέψεις ρε φίλε άλλες ζωές. Άλλες ζωές δεν θα καταστρέψεις. Φτάνει. Φτάνει. Πιείτε τα νερά και τα μικρά, να δροσίσετε το στοματάκι σας, να φωνάξετε δυνατά Άρης και πετάξτε τα στον κάδο της ανακύκλωσης. Πιέστε τις ρετσίνες και τις μπύρες, κάντε χαβαλέ με την παρέα σας και αφήστε τις πάνω στο τραπέζι να τις γυρίσει ο τύπος αύριο στην κάβα πάλι πίσω. Φτάνει φίλε, φτάνει. Ούτε με ζωές άλλες θα παίξεις, ούτε με παιδιά άλλες θα παίξεις, ούτε με οικογένειες άλλες θα παίξεις. Δεν θα χτυπάνε την άλλη μέρα το πρωί τα κουδούνια να βγάζουν τα παιδιά μέσα από τα σπίτια τους, από τις οικογένειές τους. Επειδή έτσι θέλεις εσύ. Φτάνει. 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 Αν έχεις λίγη τσίπα πάνω σου, σήμερα το βράδυ πρέπει να φύγεις. Φτάνει. Αυτό το εργάκι φτάνει. Δεν ξέρω τι έχεις μέσα στο μυαλό σου, δεν ξέρω τι σκέφτεσαι, δεν αφορά κανέναν, ούτε τους χιλιάδες κόσμους που καίγονται, λιώνουνε για αυτό το σωματείο, αλλά φτάνει. Αυτό φτάνει. Θα πάνε όλοι στα σπίτια τους. Θα έρθει η αποστολή του συμπολίτη και δεν θα έχει ούτε άχνα το ζάμι από το άδερφο που το γαζάρισε πριν. Έτσι. Και θα γυρίσουν και αυτοί όπως πρέπει να γυρίσουν. Έτσι. Και δεν πουλάμε τα βατζιλίκια να γίνει αυτό επειδή το λέμε εμείς. Αλλά φτάνει. Φτάνει. Άμα θέλουν να μαλώσουν τα παιδιά, ας φύγουν από το γήπεδο να πάνε να πιούν το ξύδι τους και να μαλώσουν μέσα στο παράκι γιατί πειράξανε την κόμενά τους. Για σένα, όχι φίλε. Φτάνει. Φτάνει. Δεν θα φύγουνε. Γιατί να μην φύγουνε? Για να καίγεται όλο το χαϊρό και να φύγεις σε άνετα από τα επίσημα, ας πούμε, να βλέπεις τι γίνεται. Πάλι εγώ τα έκανα όλα. Τι θέλετε να γίνει? Δεν κουραστήκατε να παίζετε με τις ζωές και με τον πόνο του κόσμου? Τι θέλετε να γίνει? Τι θέλετε να γίνει? Έχεις βάλει όλη την Ελλάδα πίτσα, μπύρα, καναπέ? Να πάρουμε 7,5 ώρα να δούμε τα full face να σκοτώνονται με τις ασπιρίνες? Όχι. Δεν παίζει τέτοιο έργο. Δεν θα παίξει, δεν κάνει να παίξει τέτοιο έργο. Φτάνει. Αφήστε τα παιδιά στην ησυχία τους, αφήστε τα παιδιά στον πόνο τους, αφήστε τα παιδιά να γυρίσουν στις οικογένειές τους, αφήστε μας άμα είναι να πέσουμε όμορφα και περήφανα. Όχι έτσι ρε φίλε. Φτάνει. Θες να τα διαλύσεις τη μάνα όλα. Θες να τα διαλύσεις τη μάνα όλα. Θες να πιστεύεις ότι αν υπάρχει έστω 5 σοβαροί άνθρωποι, έστω 5, 1, 2, 3, 5, 10 σοβαροί άνθρωποι που θα ασχοληθούν με αυτό το σωματείο πάλι από την αρχή μετά από τα 100 του χρόνια, γιατί μετά από τα 100 του χρόνια θα ξαναγεννηθεί ο Άρης. Ίσως τα 100 του χρόνια ξαναγεννιέται ο Άρης. Θέλεις να τους κάνεις, να τα διαλύσεις τη μάνα όλα, θες να μην κάνεις κανένα σοβαρό άνθρωπο να ασχοληθεί με αυτό το σωματείο. Όχι φίλε, δεν θα στο κάνει κανένας αυτό το χατήρι. Θέλεις να τα διαλύσεις τη μάνα όλα, να μην ασχοληθεί κανένας σοβαρός άνθρωπος με αυτό το σωματείο και να ξαναεμφανιστείς εσύ από το πουθενά και να λες μόνος μου είμαι, πάλι εγώ θα κάνω. Γιατί σοβαρός άνθρωπος με αυτό που θες να κάνεις και με αυτό που έχεις στο μυαλό σου τι μπορεί να γίνει, δεν θα ασχοληθεί με αυτό το σωματείο. Όχι, φτάνει. Φτάνει.
Αυτό το έκτρωμα και αυτό το τέρας το δημιούργησες εσύ. Εσύ το δημιούργησες. Εσύ το δημιούργησες. Μαζί τους έπινες ρετσίνες, μαζί τους έπινες... Είσαι ο πιο διχαστικός άνθρωπος, ο πιο διχαστικός άνθρωπος που βγήκε στο σωματείο από τότε που δημιουργήθηκε. Εσύ το δημιούργησες αυτό το έκτρωμα. Εσύ το δημιούργησες αυτό το έκτρωμα, το τρέλανες και άρχισε να τρώει τις άρκες του και να μην καταλαβαίνει τι του γίνεται. Τους τύπους με τα σάπτα χαλασμένα που τους κρεμόταν οι προφυλακτήρες όταν ήρθαν από την Αθήνα, κάτι κόντιδες και μόντιδες, όλους αυτούς εσύ τους εμφάνισες και τους έκανες και ήρωες. Και όταν σας λέγαμε τι είναι αυτό εδώ πέρα, στυλ τους, τη δουλειά μου θα κάνω. Ποια είναι η δουλειά σας? Ποια ήταν η δουλειά σας? Ήτανε φίλος με το Καρβαλάτζε. Ποια ήταν η δουλειά σας? Ποια ήταν η δουλειά σας? Ποια ήταν η δουλειά σας? Αυτή ήταν η δουλειά του. Να κάνω τον Άρη μεγάλο. Να κάνουμε τον Άρη μεγάλο. Τον εαυτό σας θέλατε να κάνετε μεγάλο εις βάρος του Άρη. Έτσι. Ζητάμε ένα συγγνώμη από το Θεό. Ένα συγγνώμη μέσα από την ψυχούλα μας για το Θεό. Εμείς ζητάμε ένα συγγνώμη από το Θεό. Συγγνώμη. Συγγνώμη που πίστεψαμε. Συγγνώμη που ελπίσαμε. Συγγνώμη που βασιστήκαμε πάνω σε βρικόλακες. Συγγνώμη. Συγγνώμη που εμπιστευτήκαμε. Ένα συγγνώμη από το Θεό. Ένα συγγνώμη από όλους μας από το Θεό. Αλλά εσείς φτάνει. Φτάνει ρε. Φτάνει. Αυτούς που κράζετε, μαζί τους πήγατε εκδρομές, μαζί τα φάγατε, μαζί γλεντήσατε, μαζί τις γκόμενες και τις γυναίκες τις παίρνατε και τις κάνατε ταξίδια στο εξωτερικό. Μας βάλατε να μαλώσουμε με αδέρφια μας. Μας βάλατε να μαλώσουμε με αδέρφια μας. Φτάνει. Και ξέρεις γιατί φάγαμε και το δηλητήριο και φάγαμε και τον παπά σου? Γιατί ήσουν τελείως διχαστικός. Μόλις ανοίγαν τα μάτια μας τα ξανά κλείναν όλα. Έφυγες και συνέχισες κάθε μέρα να βρίζεις. Και δίκιο να είχες όταν έφυγες. Κανένας δεν σε πίστευε γιατί είσαι καταντήσει γραφικός. Και δίκιο να είχες όταν έφυγες. Κανένας δεν σε πίστευε γιατί είσαι καταντήσει γραφικός. Σε όλα ήσουν όχι. Αν έλεγες σε 5 πράγματα ναι και στα όχι όχι, ίσως ανοίγαν όλων τα μάτια και πιο νωρίς. Τι κατηγοράς? Μωρά, κατηγοράς παιδιά? Γιατί πάνε να βγάλουν ένα μεροκάματο? Ποια μαγαζιά για τέτοια? Δεν τρέπεσαι ρε να μιλάς? Βγες επώνυμα και πες εσύ και εσύ τώρα με βρίζετε γιατί πριν από 5 χρόνια μου ζητήσατε 5 ευρώ και δεν σας τα έδωσα. Βγες και πες το. Αν έχεις λίγη τσίπα πάνω σου, βγες και πες το. Βγες και πες το, απλά. Αυτούς που είχε συναλλαγές έχουν φύγει. Οτιδήποτε είδους συναλλαγές έχουν φύγει. Κανένα από τα παιδιά δεν σε έχει ζητήσει 1 ευρώ. Πεινάνε, τα θέματα από τα σπίτια τους τους κόβουνε, οι μάνες τους κλαίνε. 1 ευρώ. Ποτέ. Όχι τώρα, ούτε τότε. Ποτέ. Αν έχεις λίγη τσίπα πάνω σου, φύγε σήμερα το βράδυ. Και άσε μας να κλάψουμε, να πονέσουμε, να ζητήσουμε συγγνώμη και να μείνουμε άνθρωποι με αξιοπρέπεια. Αυτό που θέλεις να γίνει, δεν θα γίνει. Μην πειράξετε φίλο. Αφήστε τα παιδάκια τη Δευτέρα το πρωί που μένουν δίπλα σε όλους τους να πάνε το πρωί σχολείο γιατί κοιμηθήκαν 9 η ώρα το βράδυ. Να πάνε το πρωί σχολείο τα παιδάκια γιατί πρέπει να κοιμηθούν 9,5 ώρα το βράδυ. Αυτό που θέλεις δεν θα γίνει. Κρατήστε τα αδέρφια σας, κρατήστε, μην αφήσετε να γίνει τίποτα. Κάντε όλη την Ελλάδα περήφανη για αυτό που είμαστε. 25.000 κόσμος να τραγουδάει. Να τραγουδάει. Την Κυριακή θα ξαναγεννηθεί. Μην νομίζετε ότι πέθανε. Την Κυριακή, αν υπάρχει μια ελπίδα και ένα κεράκι στο μυαλό οποιοδήποτε σοβαρό άνθρωπο που θέλει να ασχοληθεί με αυτό το σωματείο, αυτό το σωματείο θα ξαναγεννηθεί. Τραγουδίστε δυνατά, ίσως και για την ομάδα που κι εμείς πικράναμε χωρίς να το θέλουμε. Συγγνώμη. Συγγνώμη. Και αν κάποιοι τη δουν διαφορετικά, πιάστε τα αδέρφια σας, δώσετε ένα φιλί στο μέτωπο και πες όχι δεν κάνει. Όχι τώρα δεν κάνει. Μη γεμίστε το γήπεδο να παραμιλάει όλη η Ελλάδα με την πάρτη μας και μη.
Μη. Για να μιλήσουν όλοι να πούνε, κοιτάξτε τους τι κάνανε. Έχουνε αύριο. Έχουνε αύριο. Έχουνε αύριο. Αν υπάρχει ένας σοβαρός άνθρωπος να ασχοληθεί, θα ασχοληθεί. Έχουνε αύριο. Και δεν έχουν να φοβηθεί. Όποιος σοβαρός άνθρωπος να ασχοληθεί δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Τα φαντάσματα τελειώσανε. Ένα έμεινε ακόμα. Τελειώσανε. Ένα έμεινε. Φύγε φίλε. Αν σέβεσαι έστω την τελευταία στιγμή τον εαυτό σου, φύγε. Πολύς πόνος στο σωματείο, κανένα πόνο σε άλλη οικογένεια. Φύγε. Φύγε σήμερα το βράδυ, αύριο, φύγε. Φύγε. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα να δημιουργείς όλο αυτό το έκτρωμα πάλι. Φύγε. Θα έρθουνε, θα χάσουν και θα φύγουν. Να έρθουνε να κερδίσουν όπως κέρδισε και ο Πλατανιάς και να φύγουν. Δεν έγινε και τίποτα. Τίποτα. Δεν έγινε τίποτα. Γιατί θα έρθει κάποια άλλη στιγμή που δεν θα κερδίσουν ποτέ. Τίποτα. Δεν έγινε τίποτα. Τις γκομένες σας μην τις παίρνετε στο γήπεδο. Πάρτε τις γκομένες σας που είναι αρρωστάκια. Που θα γίνουν μάνες και η πρώτη λέξη που θα βγάλει από το στόμα του παιδιού τους θα είναι Άρης και μετά μαμάς και παπά. Πάρτε τα παιδιά σας και ελάτε τα, φέρτε τα στο γήπεδο. Δεν θα ακουστεί μπαμ. Φέρτε τα παιδιά σας στο γήπεδο. Φέρτε τα παιδιά σας στο γήπεδο να προσκυνήσουν το μεγαλείο αυτού του Θεού. Φέρτε τα παιδιά σας την Κυριακή στο γήπεδο. Μη φοβάστε τίποτα, φέρτε τα παιδιά σας την Κυριακή στο γήπεδο. Και εσύ φύγε. Αν σέβεσαι έστω και λίγο τον εαυτό σου, φύγε. Σε παρακαλώ πολύ, φύγε. Φύγε. Όχι έτσι κάποιοι σε απειλούν. Αν έχεις λίγη τσίπα πάνω σου, σήμερα το βράδυ, φύγε. Σαν τον έρωνα στη σουίτα, δεν θα ξανακάτσεις να. Φύγε. Πονάει κόσμος, κλαίει κόσμος, φύγε. Και ξανά, τη συγγνώμη στο Θεό από όλους μας. Από όλους μας. Είσαι ό,τι πιο διχαστικό εμφανίστηκε στην ιστορία του. Στην ιστορία αυτού του συλλόγου είσαι ό,τι πιο διχαστικό εμφανίστηκε. Απλά φύγε. Λοιπόν, μετά και την παρέμβαση του αδελφού θα πρέπει όλοι να καταλάβετε ότι θα πρέπει να μπει ένα τέρμα στο φαύλο κύκλο της διχόνοιας που κατατρώει τα αγνά οπαδάκια του Άρη μας. Θα πρέπει ο τελευταίος της παρέας, γιατί ο τελευταίος είναι, να φύγει μαζί με την κομπανία του, τον κύριο Κώστα Τσιόγκη και τα λοιπά, να μας αδειάσουν τη γωνιά. Αποτύχανε σε όλα. Είναι ο κύριος εκφραστής της διχόνοιας και της προπαγάνδας. Μόνο κακό δημιουργεί και κάνει στην ομάδα μας. Ας φύγετε αύριο λοιπόν πρωί όλοι σας, να αφήσετε τον Άρη μας να ανασάνει, να ξαναγυρίσει το χαμόγελο στα χείλη όλων, να αρχίζουν πάλι να πηγαίνει ο λαός στο γήπεδο χαρούμενος, να πάει να φωνάξει, να γουσάρει για την αριανάρα του. Διότι ο Άρης δεν πεθαίνει. Όσο και να το θες εσύ, ο Άρης δεν πεθαίνει. Πάμε λίγο στη γραμμή. Ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Ναι, με ακούτε? Ναι. Είμαι ο Δημήτρης και είμαι ο παδός του Πανετολικού. Κλείσου να λίγο, δεν μπορούμε αδελφέ, κλείσου. Άσε μας ρε φίλε. Άσε μας ρε φίλε, πάνε πάρει τον Κωστούλα, άσε μας. Βγάλε άλλη γραμμή. Μ' ακούς? Ναι. Έλα αδερφέ μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Παοξής είμαι. Κλείσου να ρε. Κλείσου να ρε. Άσε μας ρε, πάρει στις δικές σου εκπομπές. Άσε μας τώρα. Έχουμε τον ταλκά μας τώρα. Περάσουμε στον επόμενο. Ναι. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι, παιδιά, σας ακούω. Εγώ δεν είμαι ούτε οργανωμένος,
ούτε σε κάποια συμφωνούμε. Αριανός είσαι. Αριανός είμαι. Αδελφός μας είσαι τότε. Προχώράτε. Έτσι ακριβώς και εγώ έτσι αισθάνομαι. Με αυτά όλα που λέτε παιδιά συμφωνώ 100% και πιστεύω ότι πρέπει το σωματείο να κοιτάξει πλέον το μέλλον διαφορετικά, να δει την επόμενη μέρα, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε από εδώ και πέρα, από τη στιγμή που όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ενεπλακεί στο παρελθόν με τα διοικητικά να αφήσουν το σωματείο σε μια ηρεμία. Ο κύριος Κόρδας, δεν θα στο κρύψω κι εγώ, σε κάποια στιγμή νόμιζα ότι μπορεί να κάνει κάτι, αλλά αποδείχθηκε περίτρανα, δηλαδή του αφέθηκε πάρα πολύ. Έτσι είναι ρε αδελφέ, γι' αυτό λέμε εμείς συνέχεια ότι δεν φταίνε ο κόσμος που ψήφισε είτε το συγκεκριμένο, είτε τον Ηλιάδη, είτε τον Αθανασιάδη, αλλά φταίνε αυτοί που υπογράφανε. Είμαι κι εγώ ένας από αυτούς, το λέω, που ψήφισα σε εκείνη την εκλογική περίοδο, γιατί πίστευα ότι χειρότερο από τον Ηλιάδη δεν γίνεται. Βέβαια ήταν μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα, αυτό αποδεικνύει η ιστορία και πρέπει, οφείλουμε τουλάχιστον εμείς που έστω και βάλαμε την ψήφο μας τότε να το παραδεχτούμε. Εγώ προσωπικά εννοώ, που ήμουνα σε εκείνη τη συνέλευση, που εσείς δεν αποφασίσατε να μην έρθετε. Αυτό εντάξει δεν θα το κρίνω εγώ, είναι δικιά σας επιλογή, το έχετε εξηγήσει. Δείχνεται ότι υπάρχει κάτι καινούριο εκεί πέρα συμβαίνει. Εμείς τουλάχιστον απ' έξω όσοι παρακολουθούμε και βλέπουμε αυτή τη στάση, βλέπουμε μια πιο αγνή και πιο αυθεντική στάση πλέον. Παιδιά, συνεχίστε έτσι, δεν θέλω να πω παραπάνω. Το παιχνίδι την Κυριακή έχει πάρα πολλές επικινδυνότητες σε όλα τα επίπεδα και μετά τη συνέντευξη τύπου του Προέδρου του Άρη, καταλάβαμε πάρα πολλά πράγματα. Αυτοί που είμαστε και κάποιος μεγαλύτερης ηλικίας και έχουμε ξαναζήσει το παρελθόν, είδαμε αυτός ο άνθρωπος ότι προσπαθεί για κάποιο λόγο. Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν πίστευα πριν 10 χρόνια ότι ήταν μέσα αυτός, δηλαδή γνώριζε τόσα πράγματα, ήξερε, έκανε, αλλά τώρα μετά από κάποια χρόνια αποκαλύπτονται πάρα πολλά πράγματα και πέφτουν οι μάσκες που λέμε. Όπως και να έχει, παιδιά, δεν σας κρατάω όλη τη γραμμή, συνεχίστε. Εμάς τουλάχιστον που είμαστε λίγο πιο απόμακροι, μας κερδίζετε σιγά σιγά. Εμένα μου αρέσουν αυτά που ακούω, ελπίζω να κρατηθεί αυτή η στάση και στο μέλλον. Γεια σου αδελφέ. Να είσαι καλά. Είναι αυτό που έχουμε ξαναεπαναλάβει σαν σύνδεσμος, ότι δεν φταίνε αυτοί που ψηφίζουν τον οποιοδήποτε απατεώνα που τους παραμυθιάζει, αλλά φταίει αυτός ο απατεώνας που τους παραμύθιασε και έχει λόγο και υπογραφή, και άμα ήμασταν σε σοβαρό κράτος δεν θα την πλήρωνε καμιά ομάδα για όλους αυτούς που μπαίνουν στις ομάδες και τις χρεώνουν και μετά πουλάνε και τρέλα. Θα τους φωνάζανε και θα τους λέγανε ελάτε εδώ μάγκες. Πόσα χρόνια πρόεδρος? 5. Πόσα εκατομμύρια άνοιγμα? 10. Φέρτα. Εσύ τα έκανες, ούτε εγώ τα έκανα, ούτε αυτός που ψήφισε Ηλιάδη τα έκανε, ούτε αυτός που ψήφισε Σκόρδα τα έκανε, ούτε αυτός που ψήφισε Αθανασιάδη τα έκανε, ούτε αυτός που ψήφισε Κόντι τα έκανε. Τα κάνανε συγκεκριμένοι άνθρωποι σε συγκεκριμένες θέσεις. Είναι πρωτάκουσο να έχει ευθύνη ο λαός και όχι αυτοί που ήταν στη διοίκηση της ομάδας. Είναι πρωτάκουσα πράγματα, θα πρέπει να τελειώνουμε με το φαύλο κύκλο. Ένας έμεινε από την παρέα να φύγει και να αφήσει την ομάδα μας να ανασάνει. Πάμε στη γραμμή. Έπεσε. Μ' ακούς? Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Ήθελα να σου πω ότι πρέπει όντως η ομάδα να ανασάνει, να νιώσει ελεύθερη, να είναι μόνη της, να είναι η ομάδα όπως την ξέρουμε και την ξέραμε πάντα. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Είναι η ομάδα της Θεσσαλονίκης. Αδερφέ, να σου πω την αλήθεια, δεν ξέρω πώς μπορώ να εκφραστώ τώρα. Αισθάνομαι κάπως πολύ μυστηρία. Βασικά δεν είμαι αριανός, αλλά δεν με χαλάει εμένα αυτό. Εγώ θέλω η ομάδα. Καταλάβαμε αδερφέ, γι' αυτό και θα πάμε στον επόμενο. Υπάρχει άλλος αδερφός? Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πολύ χαίρομαι αδέλφια που επιτέλους κάνετε μια εκπομπή, γιατί με αυτά που ακούμε στα ραδιόφωνα τρελαθούμε τελείως. Έπρεπε να πούμε κάποια πράγματα. Συγκρατούμε γιατί σας σέβομαι
Έχω τόσο πολλά νεύρα με το συγκεκριμένο τυπάκο που θέλω να πω πολλά, αλλά επειδή σας σέβομαι για να μην έχετε προβλήματα. Πρέπει να κάτσουμε όλοι οι Αριανοί, δεν ξέρω πώς θα γίνει, να μαζευτούμε να δούμε τι θα γίνει με το αύριο του Άρη. Έτσι, καλώς ή κακώς είναι 6 αγωνιστικές ακόμα και πρέπει να κάτσουμε να σκεφτούμε τι πρέπει να κάνουμε. Να απαλλαγούμε φυσικά από τους βρικόλακες όλους αυτούς. Έχεις απόλυτο δίκαιο. Πραγματικά ήρθε η ώρα όλοι στον Άρη να καταλάβουν ότι δεν υπάρχει πλέον χώρο για αυτούς που έχουν χρεώσει, έχουν ρίξει ή έχουν κάνει οποιοδήποτε άλλο έγκλημα πάνω στην Αριανάρα μας. Ήρθε η ώρα επιτέλους, παρόλη την καταστροφή που βιώνουμε στο πετσί μας όλοι, να αναθαρρύνουμε. Δεν θα μας ρίξετε σε κατάθλιψη. Ο Άρης είναι τεράστιος, ο λαός του είναι ξακουστός παγκοσμίως για όλο το χαέρι που έχει φτιάξει. Αυτό το χαέρι θα συνεχίσει για χρόνια πάρα πολλά ακόμα να γίνεται και στην πόλη μας, σε όλη την Ελλάδα, και αν μας ξαναδώσει ο Θεός και σε όποιο μέρος έξω παίξουμε, θα πρέπει όλοι τα μάτια μας να τα έχουμε ανοιχτά την Κυριακή, και ελπίζοντας ότι αύριο δεν θα είναι στη διοίκηση αυτή που την οδηγήσα στην καταστροφή, να δούμε την επόμενη μέρα της Αριανάρας μας. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Λοιπόν, το μεσημέρι ήμουνα στη συνέντευξη που έδωσε η Οργανωτική Επιτροπή, πώς λέγεται, εν πάση περιπτώσει, από τα μέλη για τα 100 χρόνια του Άρη. Ναι. Λοιπόν, έπιασα και τον κύριο Ζορπίδη, έπιασα τον Τίνο τον Κούι, έπιασα τον Γιάννη τον Βένο, έπιασα τον Παπαγεωργίου, έπιασα τον Χαριτονίδη. Αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι χαίρουν της εμπιστοσύνης και της αγάπης και της εκτίμησης και τον Τίνο τον Κούι από όλο τον αριανό κόσμο, και είναι καθαρά κατά την άποψή μου αυγά, να πάρουν δρόμο όλοι αυτοί που διοίκησαν τον Άρη για μια δεκαετία, αυτά τα φαντάσματα, να μπουν μπροστά αυτοί οι άνθρωποι, και από ό,τι μου υποσχέθηκαν προτίθεται να μπουν εφόσον ο λαός του Άρη το ζητήσει. Η άποψή μου λοιπόν και η πρότασή μου είναι να πάρουν δρόμο όλοι αυτοί, όλα αυτά τα φαντάσματα, οι βρικόλακες, και να βάλουμε αυτά τα παιδιά, τα άσπυλα και τα αμόλυντα μπροστά, και να προχωρήσει ο σύλλογος, γιατί ο σύλλογος δεν σβήνει με τα 100 χρόνια, ίσα ίσα πρέπει να ξαναγεννηθεί, όπως είπε ο κύριος Ζορπίδης στο μεσημέρι εδώ στη συνέντευξη που δώσαμε στο ξενοδοχείο για τα 100 χρόνια του Άρη, και που προγραμματίζουν ασχέτως της κακής πορείας της ομάδος για να προχωρήσει ο Άρης, γιατί ο Άρης δεν σβήνει με τα 100 χρόνια. Θα πάει χιλιάδες χρόνια. Αυτά, παιδιά, καλή επιτυχία, γεια σας. Είναι πάνω σε αυτό που έχουμε πει και εμείς, ότι θα πρέπει όσο είμαστε σε κατάσταση στον Άρη μας που ορίζονται διαχειριστές, οι βετεράνοι της Αριανάρας μας να έχουν πρωταγωνιστικό ρόλο στις αποφάσεις, μαζί με αυτούς που οικονομικά βοηθάνε και θα βοηθάνε την ομάδα παρόλη την προπαγάνδα και τη λάσπη που τρώνε. Πάμε στη γραμμή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Κλείνουμε 100 χρόνια σε μια εβδομάδα, και αντί να καίγεται η πόλη από ένα τεράστιο κίτρινο πάρτι, έχουμε αυτό το σιχαμένο το δίμιο που έχει καταντήσει την ομάδα εκεί που έχει φτάσει. Είναι ξεφτυλισμένος, απαράδεκτος, είναι ανίκανος να διαχειριστεί ακόμα και την πολυκατοικία του, ανίκανος να διαχειριστεί ακόμα και τα ψώνια για το σούπερ μάρκετ. Αυτό το καρτούν έπρεπε να έχει σηκωθεί, να έχει φύγει χθες. Μας έχει γυρίσει τάντερ και μας έχει γυρίσει και τα μυαλά. Σήκω και φύγε. Δεν σε αντέχουμε άλλο. Κανένας δεν σε αντέχει άλλο. Πάρε δρόμο. Είσαι στημένος κι εσύ. Οι μισές κατάρες που σε έχουμε δώσει να πιάσουν έπρεπε ήδη να έχεις φύγει προχθές, όχι χθες. Άντε πάρε δρόμο. Δεν τον πιάνουν ούτε αυτές. Είναι φοβερό αυτό που γίνεται. Μόνο στον Άρη γίνεται αυτό το πράγμα. Έχει μια ολόκληρη οικογένεια, έχει απέναντί του, μια ολόκληρη οικογένεια έχει ψηφίσει να μας αφήσει στην ησυχία μας και να πάει στην ευχή της Παναγίας, την οποία Παναγία αμφιβάλλουμε πολύ αν πιστεύει, να μας αφήσει στην ησυχία μας, μπας και μπορέσουμε αυτό εδώ το όριμο το σωματείο να το κάνουμε να δει μια άσπρη μέρα. Είναι φοβερό, δεν υπάρχει ίχνος Τσίπας, ίχνος ευθυξίας.
νομίζω ότι είναι όχι ο Νέρονας που είπε προηγουμένως κάποιος αδερφός, αλλά κάτι πολύ ανώτερο. Ούτε ο Ιησούς Χριστός δεν ήταν αλάθαστος μεγάλο όπως εσύ. Ανώτερος και από το Θεό έχεις καταντήσει. Άντε πάρε δρόμο, μας έχεις τρελάνει. Ο Σούπερ 3 Περαίος θα παραβρεθεί και σήμερα και αύριο και μεθαύριο και παραμεθαύριο και όπου χρειάζεται να παραστεί σε όλες τις εκδηλώσεις και σε όλες τις κινητοποιήσεις του κεντρικού Σούπερ 3. Πλάι στο Θεό του πολέμου, όλοι μαζί μια γροθιά, όλοι, όχι μόνο ο σύνδεσμος. Πάρτι στον κεντρικό σήμερα, πάρτι. Έτσι. Πάρτι στον κεντρικό, ταξιδάκια μας, τη μάσα μας. Εμείς την Αριανάρα τη γιορτάζουμε κάθε μέρα. Κάθε μέρα την Αριανάρα τη γιορτάζουμε και στο τέλος θα επικρατήσουμε και θα επιβληθούμε κιόλας. Να το ξέρετε όλοι αυτό. Ατελείωτο πάρτι μέχρι το παιχνίδι της Κυριακής και μετά το παιχνίδι της Κυριακής. Ασταμάτητο είναι το πάρτι. Μπουγάδες, μανταλάκια, χαμός. Όλος ο λαός του Άρη ενωμένος θα σε κερδίσει. Γιατί είσαι πουθενά. Γιατί είσαι ένα τίποτα για τον Άρη. Για το μέγεθος αυτού του σωματείου. Για την ιστορία και για τον κόσμο είσαι ένα τίποτα. Το κατάλαβες? Αφόδευμα. Άρης θρησκεία Σούπερ 3. Έτσι λοιπόν, εμείς θέλουμε επιτέλους να επικρατήσει στην ομάδα μας, να επικρατήσουν ξεκάθαροι ρόλοι, ο δικός μας, ο γνωστός στα πέταλα, στα πούλμα και στο δρόμο, και τις αποφάσεις για την ομάδα μας να τις παίρνουν αυτοί που πραγματικά μπορούν και πρέπει, και όχι οι ανεπάγγελτοι. Θα περάσουμε στον επόμενο αδερφό. Καλησπέρα αδερφέ. Καλησπέρα. Από τον κατακίτρινο Εύωσμο τηλεφωνώ. Γεια σου αδερφέ. Γεια σου αδερφέ. Τώρα μόλις πέρασα μπροστά από το σύνδεσμο, είδα τα λάνια εκεί πέρα. Πίνουν ταξίδια τους και είναι έτοιμοι να κατέβουν. Χαμός γίνεται παντού ρε. Παντού γίνεται χαμός, επικρατεί σε όλη την πόλη. Αέρι όλη την πόλη έχει. Ο λαός του Άρη γιορτάζει. Ετοιμαστείτε εκεί στο Χαριλάου, ερχόμαστε, είμαστε καμιά 50 άτομα. Να ψούμε τσίδια και σουβλάκια τελείωτα. Να έρθετε παιδιά να φάμε σουβλάκια, μπιφτέκια. Άρη Σούπερ 3. Αδερφές, ακούμε, συμφωνούμε σε όλα. Στημένος είσαι και εσύ που συμφωνείς. Αριανάρα αδερφέ. Και εσύ στημένος, ακόμα ένα στημένος. Όλοι στημένοι είστε. Στημένο με λέει. Ακόμα. Ρε αδερφέ, τι στημένος από τον Εύωσμο. Πλάκα κάνουμε. Τι Εύωσμος είσαι ρε. Τι να κάνουμε, Εύωσμος είναι, είμαστε λίγο. Βγάζουμε λίγο τα κέρατα γιατί δεν σηκώνουμε ούτε πλάκα σηκώνουμε στον Εύωσμο. Θα πρέπει λοιπόν αδέρφια, μετά από και αυτή την χαροποιητική κάπως παρέμβαση, να καταλάβει όλος ο κόσμος το τι παιχνίδι παίζεται. Καλούμε όλο το φάσμα της οικογένειας του Άρη, το οποίο κατά καιρούς και εμπράκτος έχει βοηθήσει την ομάδα, αλλά και ήταν δίπλα της σε δύσκολες στιγμές, στηρίζοντας έμπρακτα και όχι με λόγια. Καλούμε τους βετεράνους, καλούμε οποιοδήποτε άνθρωπο θέλει και μπορεί να βοηθήσει την ομάδα να έρθει να τη βοηθήσει. Κανένα Σούπερ 3 δεν θα ενοχλήσει κανέναν ο οποίος θα θέλει να έρθει να βάλει χρήματα για να πάρει την ομάδα ή για να τη διοικήσει. Καλό θα είναι όλοι να αρχίζουν να μπαίνουν σε αυτό εδώ το τρυπάκι και να σκέφτονται πως δεν υπάρχει τίποτα που να μπορεί να τους αποτρέψει. Μπορούν όλοι εύκολα και πάρα πολύ απλά να πάνε να αναπτύξουν τις προστάσεις τους για την ομάδα, αν τις έχουνε, και εφόσον τις έχουνε τότε ο κόσμος, αν και αυτό ελέγχεται πάλι, να δει αν τους θέλει ή όχι. Και εδώ θα πρέπει επιτέλους να σταματήσει το παπατζηλίκι και η προπαγάνδα για το σύνδεσμο και για τάχα συμφέροντα. Καλό θα ήταν όλοι εσείς να ρωτήσετε τη διοίκηση της ΚΑΕ Άρης για το πόσες φορές στα 2 χρόνια που είναι διοίκηση μας έχει δει. Θα σας πούμε, μια φορά πήγαμε πριν τον τελικό της παροδίας στο Ηράκλειο. Αν
ήταν τα πράγματα έτσι όπως τα λέει ο ψεύτης, θα είχαμε και εκεί μπερεκέτια. Δυστυχώς γι' αυτό να γνωριζόμαστε χρόνια, μας ξέρει πάρα πολύ καλά. Ήρθε η ώρα επιτέλους ο Άρης να γίνει αντάξιος της ιστορίας του, αντάξιος στον παιχτό που φόρεσα τη φανέλα και πήραν τίτλους και αντάξιος του τεράστιου λαού του. Θα περάσουμε στον αδερφό. Ναι. Καλησπέρα. Ακούς? Το ράδιο λίγο χαμήλος, αδερφέ. Ναι. Με το συμπάθειο, τι ακριβώς γιορτάζετε σήμερα? Τι ακριβώς? Γιορτάζετε. Τι ακριβώς γιορτάζουμε? Κλείσω να δω. Θα το δεις την Κυριακή τι γιορτάζουμε. Την Κυριακή θα έχουμε κεράκια. Κεράκια θα έχουμε την Κυριακή. Έχει μια μπουγαδούλα. Πάμε λίγο στη γραμμή. Στον επόμενο. Εγώ είμαι. Ναι. Από το κεντρικό παίρνω. Σούπερ 3. Εδώ έχουμε ψιστήρι για το μάτι την Κυριακή. Ναι ρε, ποιος μου λέει. Άντε πες το σύστημα. Να δώσουμε ένα σύστημα θέλουμε. Πες. Άντε ρε Γιάντζο. Πες, τι. Επάνω μας καλάνε τα πιο μόρφα μας χρόνια. Για σένα Αριανάρα μου θα τραγουδώ. Ο παπάς σας είναι Αριανός που θα νάει. Όχι, τώρα σε παιδιά. Να τρέχετε δεν γίνεται άλλο. Αυτός είναι ο Άρης μας. Αυτός είναι ο Άρης μας που θα παλεύουμε για μια ζωή. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Ας φύγει επιτέλους η μαυρίλα και το μεγαλύτερο φάντασμα που έχει βιώσει ποτέ ο σύλλογος. Αύριο το αργότερο να έχετε φύγει μαζί με τον κύριο Τσιόκη και τον κύριο Κώστα, να αφήσετε το λαό να κάνει αυτό που ξέρει και να φτάσει πλέον την Αριανάρα εκεί πέρα που πρέπει. Να αφήσετε το λαό να κάνει αυτό που πρέπει, που αυτό δεν είναι άλλο από το να στηρίξει την ομάδα όπου και αν αυτή βρίσκεται, σε οποιαδήποτε κατάσταση και σε οποιαδήποτε συνθήκη. Οπαδοί δεν είμαστε για τα εύκολα. Ποτέ άλλωστε τα πράγματα στον Άρη δεν ήταν εύκολα. Είναι ελάχιστες οι χαρές οι οποίες έχει δει ο Αριανός οπαδός από το ποδοσφαιρικό τμήμα. Πάντα μας ενδιέφερε το πώς η ομάδα θα μπορέσει να είναι μεγάλη, όχι μόνο εντός αλλά και εκτός αγωνιστικών χώρων, αλλά και παντού. Το μόνο που μας ενδιέφερε ανέκαθεν ήταν να πηγαίνουμε και να βλέπουμε τον Άρη παντού, να δημιουργούμε κυψέλες και όλοι μαζί να κάνουμε τις εκδρομάρες μας και να τραγουδάμε για την Αριανάρα, την αρρώστια, το μεγαλύτερο νόημα στη ζωή μας, όσο πιο δυνατά γίνεται, μέχρι να μας φύγει η φωνή, μέχρι να μας φύγει η μιλιά. Δεν θα πεθάνει ο Άρης την Κυριακή, είτε κερδίσει είτε χάσει. Είναι μήνυμα προς πάρα πολλούς εχθρούς και φίλους. Σύντομα θα καταλάβετε όλη τη δύναμη του κόσμου του Άρη, θα καταλάβετε όλη τι εστί Σούπερ 3. Σύντομα τα πράγματα θα τα λέμε και από πιο πολύ κοντά και με παραπάνω γούστο. Σύντομα ο κόσμος του Άρη θα μπορεί να είναι έτοιμος ανά πάσα ώρα και στιγμή να είναι δίπλα στην ομάδα, να τη βοηθήσει σε ό,τι και να χρειαστεί. Θα είμαστε βράχοι δίπλα σε αδέρφια μας, ογκόληθοι όποτε αυτά έχουν πρόβλημα, αδέρφια μας τα οποία ζούμε κάθε μέρα. Μας αγαπάνε και τους αγαπάμε γιατί οι σχέσεις οι οποίες έχουμε είναι ξεκάθαρες και όχι σχέσεις συμφερόντων. Θα καταλάβετε όλοι τι εστί κόσμος του Άρη και τι εστί η ομάδα του Άρη και τι εστί όλος ο σύλλογος. Σύντομα ο Σούπερ 3 με πάρα πολύ μεθοδευμένες κινήσεις και με πάρα πολύ όριμο μυαλό σας καλεί την Κυριακή να μην δημιουργηθεί το παραμικρό στο γήπεδο, να έρθετε να τραγουδήσετε και την Αριανάρα μας όσο πιο δυνατά γίνεται και από Δευτέρα θα δούμε τι θα κάνουμε και σε τι γραμμή πάνω θα κινηθούμε.
Όπως λοιπόν η ομάδα θα χρειαστεί μια επανεκκίνηση και μια αλλαγή στη ρότα της για να μπορέσει να ξανασηκωθεί, έτσι και μετά από σκέψεις και κινήσεις οι οποίες υπήρχαν τον τελευταίο καιρό στο σύνδεσμο, σύντομα η συνδεσμάρα που κάποτε ξεκίνησε από ένα σημείο συγκεκριμένο, γιγάντωσε τους οπαδούς του Άρη μέσα στην πόλη, αλλά και τους έκανε μόνιμα κουμάντα στο οτιδήποτε. Σύντομα, εχθροί και φίλοι, η συνδεσμάρα του Σούπερ 3 στο κέντρο θα ξανασηκώσει τη θύελα και τη λέλαπα, την οποία μέσα στο μυαλό σας κάποιοι θεωρήσατε ότι μπορείτε να δαμάσετε και ότι μπορείτε να την ελέγξετε. Την Κυριακή ο Άρης, αδέρφια, θα πρέπει να παίξει το παιχνίδι όμορφα και ωραία, το παιχνίδι να τελειώσει, κανένας αδερφός από εμάς να μην έχει το παραμικρό πρόβλημα, δεν θα πάτε φυλακή για κανέναν πρόεδρο αποτυχημένο, ο οποίος το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι η τσέπη του και τίποτε άλλο. Έχουμε δρόμο μεγάλο μπροστά μας να τραβήξουμε και μόνο αν είμαστε ενωμένοι θα τα καταφέρουμε. Σφίξτε τις γροθιές σας, υψώστε το κεφάλι σας, να ξέρετε ότι είμαστε πάρα πολλοί για να αφανιστούμε, να ξέρετε ότι θα θριαμβεύσουμε. Θα θριαμβεύσουμε προς απογοήτευση πολλών. Σύντομα θα καταλάβετε όλοι με τι έχετε να κάνετε. Σύντομα θα δείτε ποιος είναι ο Σούπερ 3 και τι πρεσβεύει, και αν αυτά τα οποία κάνει ή δεν κάνει έχουν αποκλειστικό στόχο μόνο το καλό της ομάδας. Για οτιδήποτε άλλο θέλετε να μας κατηγορήσετε, μπορείτε να έρθετε και να μας βρείτε και να μας τα πείτε τετατέτ και όχι πίσω από πληκτρολόγια. Σαν φλόροι, οι οποίοι φλόροι τους βαράει η γυναίκα τους το βράδυ στο σπίτι. Μπροστά μας και στα μάτια να σας κοιτάμε. Ξέρετε που μπορείτε να μας βρείτε. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι εμείς δεν ξέρουμε. Αυτή είναι η διαφορά. Τα μάτια σας 14 αδέρφια, ο Γολγοθάς που έχουμε να τραβήξουμε ενδεχομένως να είναι μεγάλος, μη λυγίσετε, κρατήστε το φρόνημα. Τη φλόγα θα την κρατήσουμε. Τη φλόγα θα την κρατήσουμε. Ο Άρης μας, αδέλφια, μας χρειάζεται όλους. Έχουμε μεγάλο κανάλι, ενωμένοι, συσπυρωμένοι γύρω από τους 50 συνδέσμους της φαμίλιας. Θα μπορέσουμε με τους κατάλληλους, πιστεύουμε, ανθρώπους που πλέον θα μπορούν να ασχοληθούν με την ομάδα τους, αφού θα έχει σταματήσει το προπαγανδιστικό μέσο να τους καπηλεύεται και να βγάζει ψευδές ειδήσεις για να τους αποθαρρύνει, να μην μασάνε ούτε αυτοί ούτε οι βετεράνοι. Να ξέρετε ότι ο σύνδεσμος θέλει κοντά του τους βετεράνους παίκτες του Άρη, θέλει τον Τίνο Κούι, θέλει τον Γιάννη Βένο, θέλει τον Τίνο τον Παλί. Ο σύνδεσμος είναι δίπλα τους. Είμαστε δίπλα σας, να το ξέρετε. Πρέπει να τελειώσει ο φαύλος κύκλος έτσι όπως έχουμε πει. Ξέρουμε πολύ καλά τι έχει γίνει και με τους βετεράνους παίκτες του Άρη και τα προηγούμενα χρόνια. Είναι ντροπή για τον Άρη μας αυτά τα παλικάρια που διατήρησαν τον Άρη τεράστιο να μην έχουν λόγο, και να έχουν λόγο αυτοί που το ρημάξανε και συνεχίζουν να το κάνουν. Μη μασάτε τίποτα, είσαι παλικάρια και αδέλφια μας. Θέλουμε να σας δούμε στην πρώτη γραμμή μαζί με αυτούς που μπορούν πραγματικά να βοηθήσουνε. Χορτάσαμε από λαμόγια, από ψεύτες, από απατεώνες, από ανθρώπους που προκειμένου να κρατηθούν στην καρέκλα βάζουν λιτούς και δεμένους, δείχνοντας αδίστακτοι. Τα έχουν βάλει με οικογένειες, με δουλειές, με ένα προπαγανδιστικό μέσο που δημιουργεί κλίμα τρομοκρατίας σε όλο τον κόσμο, που τον ενδιαφέρει ο Άρης και δεν κρίνει τον Άρη από τα αγωνιστικά του αποτελέσματα, γιατί απλά ο Άρης είναι η ζωή του. Η καρδιά του Άρη, αδέλφια, άρρωστα οπαδάκια του Θεού του πολέμου είμαστε εμείς. Την Κυριακή
θα πάμε στο γήπεδο και με τη φωνή μας θα δείξουμε πραγματικά το αύριο της Αριανάρας. Ελπίζουμε η κομπανία Σκόρδα, Τσιόγκη και Κώστα να έχουν παραιτηθεί μέχρι το μάτς. Επιτέλους στα 100 χρόνια φαίνεται ότι ήταν η μοίρα μας να ξαναχτίσουμε τον Άρη έτσι όπως έγινε το 1914. Δεν θα κάνουμε βήμα πίσω από το μεγαλείο της ομάδας μας. Έχετε τα μάτια σας ανοιχτά, δεν θα απαντήσετε σε καμιά πρόκληση. Να πάτε όλοι σπίτι σας έτσι όπως είναι αυτοί που μας καταστρέψανε. Επειδή φτάνουμε σιγά σιγά και προς το τέλος, να πάρουμε και τον αδερφό ο οποίος είναι στη γραμμή. Καλησπέρα αδερφέ. Καλησπέρα. Έλα, καλησπέρα. Μ' ακούτε? Ναι. Από Πλαταμόνα παίρνω. Καλησπέρα, σ' ακούμε. Μπράβο ρε παιδιά, να πούμε που τουλάχιστον έστω και αργά δείχνεται ομόνοια και ενότητα. Να σας πω την αλήθεια, δεν το περίμενα αυτό το πράγμα, αλλά μπράβο σας. Δεν ξέρω, κάτι πρέπει να έχει αλλάξει εκεί στο Super 3 τώρα και δείχνεται μια ομόνοια και μια ενότητα που με έχει συγκλονίσει πραγματικά. Έχω συγκινηθεί πολύ με αυτά που λέτε και για τους βετεράνους και για όλο τον κόσμο, τον απλό του Άρη. Εμείς κάνουμε χιλιόμετρα για να ερχόμαστε κάθε Κυριακή να βλέπουμε τον Άρη μας και πονάει η ψυχή μας με αυτά που γίνονται και με αυτά που βλέπουμε. Συνεχίστε έτσι, να κρατήσετε τον Άρη ενωμένο για να μπορέσει να υπάρχει επόμενη μέρα. Θα υπάρχει επόμενη μέρα, να είστε σίγουροι γι' αυτό. Έτσι. Μπορεί άλλοι να μην το θέλουν, ο λαός του Άρη το θέλει. Μόνο ενωμένοι, φίλε μου, και μόνο έτσι όπως τα λέτε τώρα, έτσι να είναι στην πραγματικότητα. Πάρα πολύ ενωμένοι είμαστε. Θα το δείξουν οι πράξεις μας αυτό εδώ και θα το καταλάβει ο κόσμος. Μπράβο, να υπάρχει μόνο ο Άρης. Δεν θα το πούμε εμείς, θα το λένε οι πράξεις μας και όπως πιστεύουμε ότι το λένε ήδη. Έτσι, να μην υπάρχει ούτε ξέρω εγώ του καθενός το εγώ μπροστά και λοιπά. Μακριά από μας αυτά τα πράγματα. Μακριά από μας και το εγώ μόνο για τον Άρη μας. Έτσι, μόνο Άρης παιδιά, τίποτα άλλο. Όταν άλλοι... Και όσοι έχουν κίτρινη καρδιά, όλοι να είναι με τον Άρη. Λάθος θα κάνουν, κάτι θα πούνε, κάτι θα κάνουν, να είναι μόνο Άρης. Γιατί μόνο η αγάπη για αυτή την ομάδα θα τη σηκώσει πάλι ψηλά. Έτσι, τίποτα άλλο. έτσι, φίλε μου. Μόνο αγάπη για την ομάδα παιδιά, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Να φύγουν τα λαμόγια από μέσα και να σηκώσουμε πάλι την ομάδα εκεί που πρέπει. Έτσι. Εντάξει φίλε. Πραγματικά είναι από τις φωνές που δίνουν ένα κουράγιο σε όλα τα παιδιά που έχουν βάλει τον Άρη πάνω από τη ζωή τους. Να ξέρετε όλοι ότι είμαστε ενωμένοι όσο ποτέ, αλλά ενωμένοι δεν θα είμαστε ποτέ με όσους καταστρέφουν και συνεχίζουν να το κάνουν αυτή την ομάδα. Θα πάμε συσπηρωμένοι όλοι μαζί την Κυριακή, πιστεύοντας ότι αύριο θα υπάρχει άλλη διοίκηση, να βάλουμε τις βάσεις για την επόμενη μέρα της Αριανάρας μας. Δεν υπάρχει λόγος να φοβηθεί κανένας, δεν υπάρχει λόγος να αγχώνεται κανένας. Μην ακούτε τους παραμυθατζίδες, ο Άρης είναι αθάνατος. Να περάσουμε στην επόμενη. Μ' ακούτε? Ναι. Καλησπέρα σας, ακούμε. Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι μια γιαγιά, 70 χρονών, από 18 χρονών παρακολουθάω ποδόσφαιρο, αγαπάω πάρα πολύ τον Άρη. Παιδιά, αυτό που κάνετε σήμερα έπρεπε να το κάνετε πριν ένα μήνα. Να φωνάξετε, να κάνουν όλο, να μπορέσουμε να διώξουμε αυτόν τον κύριο Σκόρδα, να τον πω κύριο. Το κάναμε και αυτό κυρία μου, αλλά το υπόλοιπο γήπεδο να φύγει μαζί με τον προπονητή, να φύγει, να τσακιστούνε. Κάθε φορά που παίζει ο Άρης εγώ κλαίω. Κλαίω χειρολεκτικά γιατί το αγαπάω πάρα πολύ τον Άρη. Έχω κάνει τον εγγονό μου και αυτό. Αριανάκι, μέσα στο σπίτι μου, άμα θα έρθετε παντού θα γυρίσετε, βλέπετε Άρη, όποιος έρχεται θαυμάζει. Σας παρακαλώ, προλαβαίνουμε να σωθεί ο Άρης. Προλαβαίνουμε κυρία. Πάντα προλαβαίνουμε και την ομάδα δεν θα την αφήσουμε, να το ξέρετε. Μακάρι. Αριανάκια θα βγαίνουν πάντα μια ζωή. Μακάρι παιδιά, μακάρι. Δεν κρίνεται η ιστορία του Άρη, αγαπημένη μας γιαγιά, σε αγωνιστικά αποτελέσματα. Άρη στη Β, δεν θέλω να πέσει ο Άρης στη Β, τρελαίνομαι. Κανένας μας δεν το θέλει. Σας ελπίζουμε παιδιά, πώς δεν το έκανατε πιο μπροστά, σας ακούω και τρελάθηκα.
Αυτές οι φωνές έπρεπε να ακουστούν πριν από ένα μήνα και μπορούσε να φύγει αυτός ο άνθρωπος από τον Άρη και να δούμε μια άσπρη μέρα. Δεν ξέρω, είναι τρελαμένη, τόσο πολύ αγαπάω τον Άρη. Να μην στεναχωριέστε, ο Άρης θα ξαναπερπατήσει. Μην έχετε κανένα απολύτως λόγο ούτε να στεναχωριέστε, ούτε να κατσουφιάζετε. Να ξέρετε ότι η ομάδα δεν πρόκειται να χαθεί, ό,τι και να γίνει. Το έχουμε δώσει όρκο στον εαυτό μας για τις γενιές που έρχονται. Να είστε καλά, παιδιά, να είστε καλά. Κάντε ό,τι μπορείτε. Να είστε καλά. Καλό βράδυ, γεια σας. Σιγά σιγά λοιπόν να φτάσουμε προς το τέλος. Θα κλείσουμε λέγοντας για τελευταία φορά στον κόσμο να προσέξει πάρα πολύ καλά την Κυριακή, το διπλανό του, το διαγώνιό του, τον μπροστινό του, τον πισινό του. Κανένας δεν θα δημιουργήσει το παραμικρό, γιατί δεν υπάρχει λόγος να δημιουργηθεί το παραμικρό και δεν θα χρεωθεί κανένας αριανός λαός αυτό το οποίο κάποιοι θέλουν να συμβεί. Είναι ένα συνηθισμένο παιχνίδι πρωταθλήματος από το οποίο ο Άρης απλώς θα έχει βαθμολογικό κέρδος ή όχι. Σφίξτε την πουνιά σας. Κατακλείζουμε μαζικά την Κυριακή το γήπεδο Χαριλάου. Τραγουδάμε για την Αριανάρα μας μέσα από την ψυχή μας. Απλώνουμε ξανά τη γνωστή μπουγάδα μας. Και όλα τα υπόλοιπα είναι ιστορίες, να είχαμε να λέγαμε. Ο Άρης είναι μια ιδέα και όλοι για τον Άρη ζούμε. Άρης θρησκεία Super 3. Μόνο στην ομάδα τη δική μας λέγονται ότι Γιάννη τον Κόντι και δεν γίνονται από τη διοίκηση. Σας το λέω λοιπόν ακόμα μια φορά και τελευταία, ελπίζω ότι για όλες τις αποφάσεις υπεύθυνη η διοίκηση και εγώ. Όλες οι μεταγραφές, καλές ή κακές, πετυχημένες ή αποτυχημένες, είναι δική μας ευθύνη, δική μου. Δεν γίνεται τίποτα λοιπόν στον Άρη δεν υπογράψω εγώ. Αρένα 89,4. Άλλους αέρες.